Σας ευχαριστώ ιδιαίτερα για την πρόσκληση που μου έχετε κάνει. Αυτό δεν είναι φιλοφρόνηση. Πώς θα ξεκινούσα από τα Γιάννα να φτάσω στην Καλαμάτα? Κάτι παίζει. Τέλος πάντων, μια βόλτα έκανα. Ξέρω, μάλλον έχω την υπόθεση ότι ζείτε σε μια ωραία πόλη. Δεν το ήξερα. Και τόσο ήμουν εκφραστικός που σταματούσα το σερβιτόρο και του έλεγα, είναι δυνατόν. Είναι και άλλο κομμάτι της πόλης έτσι. Μου έλεγε, πηγαίνει και πιο πάνω, ξέρω εγώ, και πιο κάτω. Τέλος πάντων, το κίνητρό μου δεν ήταν αυτό, να είμαι τουρίστες στην πόλη. Μάλλον υπάρχει μια εκκρεμότητα. Καταρχήν πρέπει να σας πω ότι είμαι συνταξιούχος. Δύσκολη φάση, το μετέχνη. Πολύ δύσκολο. Δεύτερο είναι ότι έχω μια εκκρεμότητα συνέχειας με το θέμα της αξιολόγησης ή αν θέλετε με τον εκπαιδευτικό στο σχολείο. Από όταν το 1982 καταργήθηκε ο θεσμός του επιθεωρητή, μέχρι τελευταία το παρακολουθούσα. Και έχω δημοσίευσει κάποια κείμενα. Επομένως δεν θα μπορούσα να το αφήσω, να μην το παρακολουθήσω, να μην ενημερωθώ. Έτσι παρακολουθώ βέβαια και τους αγώνες σας και τον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζεστε κατά καιρούς, που κρατάει πάρα πολύ, ας πούμε, αυτή η διαρκής καταγγελία και η δυσφήμιση και του σχολείου και των εκπαιδευτικών. Κρατάει πολλά χρόνια. Αυτή είναι η λόγη που με έφερα εδώ μαζί σας και η δική σας παρουσία και η δική σας συμμετοχή. Πού να κουμπίσει κανείς σε τέτοιους δύσκολους καιρούς? Λοιπόν, από τώρα θα σας πω ότι θα προσπαθήσω να τεκμηριώσω την άποψη. Να τεκμηριώσω, όχι. Ενδεχομένως δεν θα έχω τη δυνατότητα να τεκμηριώσω, αλλά να υποστηρίξω την άποψη ότι βρισκόμαστε, μια και το θέμα μας είναι η αξιολόγηση, ναι ή όχι στην αξιολόγηση, ότι αυτό που προτείνεται ή σχεδιάζεται ή έχει θεσμοθετηθεί, γιατί υπάρχουν δύο πράγματα από την τριλογία τα οποία έχουν καταγραφεί. Είναι η λεγόμενη αυτοαξιολόγηση, η αξιολόγηση σχολικών μονάδων, η εσωτερική και η περίφημη ανεξάρτητη, έτσι ακριβώς λέγεται, ανεξάρτητη, φανταστείτε εφημισμός, ανεξάρτητη αρχή διασφάλισης ποιότητας. Αυτά τα δύο έχουν συντελεστεί, έχουν θεσμοθετηθεί. Το τρίτο είναι που περιφέρεται το σχέδιο Προεδρικού Διατάγματος για την αξιολόγηση του εκπαιδευτικού. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να τεκμηριώσω την άποψη, να υποστηρίξω την άποψη, που λέει το εξής. Ότι είναι το τελευταίο ανάχωμα για τη μάχη και την πάλη υπέρ του δημόσιου σχολείου και εναντίον του σχολείου της αγοράς. Και η μάχη εκεί θα δοθεί και η πάλη εκεί θα δοθεί. Γιατί η προτινόμενη αξιολόγηση ή μάλλον το σύνολο των μέτρων για την αξιολόγηση
που προωθείτε συνιστούν την πιο ολοκληρωτική εκδοχή αξιολόγηση που έχω υπόψη μου για τα ελληνικά δεδομένα. Και αυτό το λέω γιατί είχαμε κάπου 1,5 αιώνα από το 1834 μέχρι το 1982 ένα πρώτο επεισόδιο πάνω από 150 χρόνια εποπτείας και αξιολόγησης του εκπαιδευτικού, όπου στη σχετική βιβλιογραφία, στην ελληνική, λέγεται όλο αυτό το σύνολο των αρχών, των πρακτικών, των πολιτικών, που βέβαια μέσα 150 χρόνια αντιλαμβάνεστε, και ανάλογα με τη συγκυρία, αλλάζανε, υπήρχαν και τομές, και στην εκπαίδευση, και στον θεσμό, του επιδιωτητή, και στην εκπαίδευση, και στις σχέσεις του εκπαιδευτικού, στην εργασία του εκπαιδευτικού και όλα αυτά. Αυτά όλα έχουν υπαχθεί κάτω από τον όρο επιθεωρητισμός για να εκφράσουν ένα σύνολο κριτηρίων αξιολόγησης αρχών και οργάνωσης και εφαρμογής της αξιολόγησης που είχε σαφείς γραφειοκρατικούς, ιεραρχικούς, εποπτικούς, ελεκτικούς, συμμορφωτικούς, προληπτικούς και κατασταλτικούς προσανατολισμούς και προεκτάσεις του έργου των εκπαιδευτικών. Αυτό είναι το πρώτο επεισόδιο. Με τις όποιες διαφοροποιήσεις από εποχή της εποχή. Είχαμε και διαφοροποιήσεις, είχαμε πολλά πράγματα. Υπάρχει και ένα δεύτερο επεισόδιο. Αυτό το λέω το επεισόδιο της ιδεολογικής ρύπανσης, το λέω, και του ανταρτοπόλεμου. 30 χρόνια, 1982-2012. 30 χρόνια όπου όλοι μας έχουμε εκτεθεί σε μια ιδεολογική διαχείριση, η οποία στο επίκεντρό της είχε τη δυσφήμιση και του σχολείου και των εκπαιδευτικών, με αλλεπάλληλα προεδρικά διατάγματα, διαλόγους, δεν υπάρχει υπουργός που να μην έφερε ένα σχέδιο προεδρικού διατάγματος για την αξιολόγηση του εκπαιδευτικού. Τώρα, εδώ πρέπει να πούμε ότι 30 χρόνια οι εκπαιδευτικοί πάλεψαν εναντίον κάθε απόπειρας επαναφοράς αρχών και κριτηρίων και πρακτικών του επιθεωρητισμού. Γιατί εδώ που τα λέμε, τα αλλεπάλληλα σχέδια προεδρικών διατάγματων ή και νόμοι, είναι και νόμοι, περίπου νόμος Αρσένη, παραδείγματος χάρη, που καθιέρωνα τους 400 μόνιμους αξιολογητές, το σώμα, το ΣΔΟΕ, της εκπαίδευσης, των παιδαγωγών. Αν τα προσέξει κανείς, βρίσκει ότι όσο προχωρά αυτή η διαπάλη, η διαβούλευση, η σύγκρουση, η αντίθεση εκπαιδευτικών και εξουσιαστικών μηχανισμών για την καθιέρωση αξιολόγησης του εκπαιδευτικού, αλλά τόσο τα μεταγενέστερα σχέδια είναι πιο συντηρητικά. Η κορυφαία βέβαια κατάληξη είναι αυτό που συμβαίνει σήμερα. Δηλαδή, αυτή η διελκυστίδα των αναβολών και των μεταθέσεων μας έχει δώσει έναν σκουπιδότοπο ρήπων, σκουπιδότοπο χωρισμάτων με τη σφραγίδα και κάποιων πανεπιστημιακών που φοράνε την πανεπιστημιακή τίδενο. Πρόκειται περί σκουπιδότοπου. Επαναλήψεις, υπερακουστεύσεις, συγχέονται αιτίες με αποτελέσματα, προβάλλεται η αξιολόγηση ως υπόθεση παιδαγωγικής, έχουν γίνει σχετικά ξαφνικά τα προεδρικά διατάγματα εγχειρίδια μεταξιολόγηση προεδρικό διάταγμα σε σχέδιο νόμου ή σε νόμο μεταξιολόγηση, αυτό το έβριμα. Τι να σας πω, δηλαδή δεν υπερβάλλω που μιλάω για σκουπιδότοπο, δεν υπερβάλλω αν μιλήσω για νεκροταφείο ορισμάτων και νόμων.
τα συρτάρια, τα δράφια του Υπουργείου Παιδείας του ΚΕΕ, του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου, στενάζουν. Σκουπίδια. Για φανταστείτε, εγώ φωτογραφίες κάνω έτσι αριστεχνικά και καμιά φορά λέω τι σκουπίδια που έχω, πότε θα τα καθαρίσω. Και βάλει και βάλει και βάλει. Μια ακατάσχετη προτασιολογία. Και να μας καταγγέλνουν κιόλας, να μας καταγγέλνουν ότι δεν έχουν προτάσεις. Τώρα, υπάρχουν πολύ θετικά για μας μηνύματα και νοήματα και κατακτήσεις. Η μία είναι η εμπειρία των 30 χρόνων του αυτού του πολέμου και της αντιπαράθεσης. Αυτό τι μας λέει, ότι η εκπαιδευτική πολιτική δεν είναι υπόθεση νόμων και προοδικών διαταγμάτων. Οι νόμοι ακυρώνονται από την εισβολή της κοινωνικής δυναμικής στο θεσμό, στη θεσμοθέτηση. Δηλαδή εισβάλλει το κοινωνικό και το πραγματικό στο θεσμοθετημένο. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι οι εκπαιδευτικοί πάλεψαν υπερασπιζόμενοι τα περιθώρια της σχετικής τους αυτονομίας. Και κάνοντας αντίσταση στην ενδεχόμενη επαναφορά αρχών του επιθεωρητισμού. Δεν υπάρχει πιο συντηρητική εκδοχή από τον δαγματισμό της υπεραπλούστευσης ότι η αξιολόγηση των μαθητών και η αξιολόγηση των εκπαιδευτικών είναι η κινητήρια δύναμη και ο μοχλός και το κλειδί για τη μεταρρύθμιση και τον εξυγχρονισμό της εκπαίδευσης. Δεν υπάρχει. Πρόκειται για την πιο συντηρητική εκδοχή μιας μαύρης παραγωγικής. Ξέρετε, ουσιαστικά πρόκειται για μια απόπειρα αστυνόμευσης της κρίσης που εκφράζεται στην εκπαίδευση. Δηλαδή αστυνομικά μέτρα για να επιλύσουμε, να αντιμετωπίσουμε συγκρούσεις, αντιφάσεις, αποτυχίες, αντιθέσεις, κρίσεις στην εκπαίδευση. Αστυνόμευση. Πώς κάνουμε αστυνόμευση της μετανάστευσης? Κάνουμε και αστυνόμευση της κρίσης στην εκπαίδευση. Υπάρχουν μερικοί που υποστηρίζουν ότι αυτό που έχει γίνει τα 30 χρόνια χωρίς αξιολόγηση οφείλεται σε μια ιδιότυπη συνδιαλλαγή του κρατικού συνδικαλισμού με αυτούς που ασκούσαν την εξουσία. Γιατί αν υπήρχε η πολιτική βούληση θα είχε περάσει. Εγώ δεν προσυγκογράφω σε αυτή την εκδοχή, δηλαδή ότι δεν ήταν ο αγώνας των εκπαιδευτικών εκείνος που... Τι ήταν τότε? Αν ήταν διαπεριπάτου, θα είχε καθιερωθεί. Το όποιο θα είχε εφαρμοστεί. Το όποιο σχέδιο, το ότι υπογράφηκαν τόσα πολλά σχέδια, το ότι ο νόμος του 82 ήταν ακόμα ανενεργός, μέχρι πρόσφατα δεν σημαίνει απλή έλλειψη πολιτικής βούλησης. Γιατί η έλλειψη πολιτικής βούλησης, αν θέλετε η επανεξέταση των προτεραιοτήτων από τη μεριά των αυτών που ασκούν την εξουσία, είναι συνάρτηση και του βαθμού της αντίστασης που σημειώνεται σε κοινωνικό επίπεδο. Τώρα, δεν πρόκειται να σας περιγράψω και να σας αναλύσω την τριλογία, αλλά θα μιλήσω ενδεχομένως και αφοριστικά, με την έννοια πια ότι αν θέλετε στη συζήτηση το διευκρινίζουμε. Καταρχήν, είμαστε για μια φορά ακόμα αντιμέτωποι σε μια καθεστωτική, συστηματική, ενορχιστρωμένη δυσφήμιση, καταγγελία και απαξίωση και διωγμό. Και
κάθε φορά που εκπαιδευτικοί αντιστέκονται απέναντι σε συντηρητικές επιλογές ανασυγκρότησης εκπαίδευσης και εκφράζουν τις αντιθέσεις τους, πληρώνουν το τίμημα με την καταγγελία και τη δυσφήμιση ότι είναι εναντίον της αλλαγής και της προόδου και ότι υπερασπίζονται τη στασιμότητα και τη συντήρηση. Κατά τη γνώμη μου, πρόκειται για έναν ανέξοδο εφημισμό η υπόθεση της αλλαγής. Δηλαδή, η αλλαγή που προτείνεται είναι εφημισμός. Δεν πρόκειται περί αλλαγής. Πρόκειται για μια πολύ πιο συντηρητική εκδοχή από όλες όσες έχουν δοκιμαστεί ή έχουν προταθεί. Ένα δεύτερο σημείο ως προς το επιχείρημα που στην καταγγελία και την αυτή που μας κάνουνε, δυσφήμιση, ότι τόσα χρόνια επιτέλους βάλτε τέρμα. Τέλος σε αυτό το φαινόμενο που εκπαιδευτικοί είναι εκτός ελέγχου. Αγαπητοί συνάδελφοι, θεωρώ ότι όλα αυτά τα χρόνια υπήρχαν πολύ ισχυρές πολιτικές και πρακτικές και μέτρα και θεσμοί για την άσκηση ελέγχου στην εκπαιδευτική διαδικασία και στις αντιλήψεις και στις πρακτικές των εκπαιδευτικών. Τα αναλυτικά προγράμματα, τα έτοιμα σχολικά μαθήματα και τα βιβλία του δασκάλου για την πρωτοβάθμια εκπαίδευση, η εισαγωγική επιμόρφωση, τα επιμορφωτικά σεμινάρια, τα λεγόμενα καινοτομικά προγράμματα, οι αλλεπάλληλες εκπαιδευτικές αλλαγές, οι ευθυδιασμοί, οι σχολικοί σύμβουλοι, οι εκθέσεις ΟΣΑ, τα αποτελέσματα του ΠΙΖΑ, τα αποτελέσματα των εξετάσεων για την εισαγωγή στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, η δυσφήμιση, ο δημόσιος διασημός. Κάθε φορά που ανακοινώνονται οι βάσεις, γίνεται μια αξιολόγηση. Δεν έχει σημασία που δεν είναι θεσμοθετημένη. Δεν έχει σημασία που δεν είναι αξιολόγηση επί χάρτου. Εκείνο εκεί το συμπλήρωνε, βάλε νικ, γράψε, απάντησε, παρατήρησε, κατάγραψε, μέτρησε. Όλο αυτό, τι γίνεται κάθε φορά που ακούμε τα ανακοινώνοντα αποτελέσματα του ΠΙΖΑ. Γίνεται ένας διασυρμός, μια συζήτηση χωρίς αρχή και τέλος. Για το πολύ αναποτελεσματικό δημόσιο σχολείο και τους τεμπέληδες και αναποτελεσματικούς δασκάλους. Δεν υποστηρίζω ότι αυτή είναι θεσμοθετημένη μορφή αξιολόγησης, αλλά είναι μια συζήτηση που κάνει αυτούς που εμπλέκονται με τον ένα ή τον άλλο τρόπο στην αξιολόγηση, στην εκπαίδευση, να σκέφτονται και να επαναστοχάζονται και να συζητάνε και να πάνε να προσδιορίζονται. Λοιπόν, σήμερα, μέσα στην θύελλα και τον ανεμοστρόβιλο της κοινωνικής κατακραυγής και διαμαρτυρίας για τις πολιτικές επιτήρησης των μνημονίων, και ξέρετε, δραστικές περικοπές, δαπάνω για την εκπαίδευση, χωνεύσεις, απολύσεις, ελλείψεις εκπαιδευτικού προσωπικού, διάλυση εργασιακών σχέσεων, μισθολογική και υπηρεσιακή κατήλωση, άρση της μονιμότητας, εντατικοποίηση πειθαρχικών ελέγχων, τσιμπίωση μισθών, περιστολή των δημοκρατικών δικαιωμάτων, αυταρχισμός, όλα αυτά που είναι, συνδέονται με τον ένα με τον άλλο τρόπο με τις πολιτικές επιτήρησης. Σήμερα λοιπόν οι εξουσιαστικοί μηχανισμοί, συνεπικουρούμενοι από εντεταλμένους πανεπιστημιακούς και ειδικούς, επαναφέρουν τη γοητεία του πολυεργαλείου της αξιολόγησης. Αν οι απολύσεις είναι η εντολή της Τρόικας και οι δεσμεύσεις του Μνημονίου, η αξιολόγηση αποτελεί τη μεθοδολογική συνταγή της αξιοκρατικής επιλογής, ώστε να αποφασίσουμε για ποιους χτυπάει η καμπάνα. Αν ο όρος των μνημονίων είναι η εξοικονόμηση πόρων, η ποσόστοση της προαγωγής των εκπαιδευτικών και η μισθολογική τους κατήλωση, το κλειδί πάλι είναι η αξιολόγησή τους.
Αν στην εκπαίδευση είναι απαραίτητη ο επαναπροσδιορισμός της επαγγελματικής ταυτότητας των εκπαιδευτικών, τότε η αξιολόγηση κάνει θαύματα. Αν η εκπαίδευση παρουσιάζει σοβαρή κρίση που εκδηλώνεται με τους υψηλούς δείκτες σχολικής αποτυχίας, υποεπίδοση λεξιπαινίας και διαρροής και όλα αυτά, η αξιολόγηση είναι μοναδική λύση για τη βελτίωση του σχολείου. Αν οι εκπαιδευτικοί δεν λογοδοτούν σε κανέναν, η αξιολόγηση ενδείκνεται γιατί λειτουργεί και ως υποχρέωση και ως τιμωρία. Για να δούμε, και θα σταματήσω με αυτό, πώς εννοώ τις συνέπειες αυτού που ονομάζω ολοκληρωτική αξιολόγηση. Καταρχήν είναι ολοκληρωτική, γιατί έχει τον εκπαιδευτικό τη σχολική μονάδα και από πάνω τη λεγόμενη ανεξάρτητη αρχή. Δηλαδή έχω ένα πολυεπίπεδο πλαίσιο αξιολόγησης, γραφειοκρατικό, ιεραρχικό, πανοπτικό, από τα πάνω προς τα κάτω. Το δεύτερο είναι ότι είναι ολοκληρωτική γιατί δεν αφήνει τίποτα ακόμα και τη σφαίρα του ιδιωτικού εκτός πλαισίου αξιολόγησης. Είναι και αυτό μια ένδειξη ολοκληρωτικής εκδοχής. Αλλά για φανταστείτε εντός του πλαισίου αυτού, του ιεραρχικού και του πανοπτικού, να έχουμε αξιολογητές επιτηρητές που να αλληλοεπιτηρούνται. Ακόμα παιδιά, συνάδελφοι, αγαπητοί και αγαπητές συνάδελφοι, ακόμα και ανεξάρτητη αρχή αξιολόγησης υπόκειται στην αξιολόγηση διεθνών οίκων αξιολόγησης. Ιδιωτικών, ο ΣΑΤ, βλέπετε. Ακόμα και η ανεξάρτητη αρχή. Δέστε τώρα, η λεγόμενη αυτοαξιολόγηση αναιρείται, ενσωματώνεται, ακυρώνεται ως προς τις διακηρύξεις της και τη ρητορική της, για το λόγο ότι ουσιαστικά τα κριτήρια, οι σκοποί, οι διαδικασίες, τα μέσα, τα εργαλεία, το υλικό, είναι αυτό της λεγόμενης εξωτερικής αξιολόγησης, της ιεραρχίας. Αφήστε πού. Τι σημαίνει άραγε η αξιολόγηση του εκπαιδευτικού σε σχέση με τη συλλογικότητα που υποτίθεται ότι προωθείται στην λεγόμενη αυτοαξιολόγηση. Δηλαδή, βλέπετε την αντίφαση ανάμεσα στην εξατομίκευση της αξιολόγησης του εκπαιδευτικού και τη συλλογικότητα. Εάν ισχύσει το προεδρικό διάταγμα για την αξιολόγηση του εκπαιδευτικού, δεν θα υπάρχει πεδίο για ανάπτυξη του συλλογικού υποκειμένου. Τελείωσε. Αλλά όπως σας έλεγα, αυτή η ολοκληρωτική αξιολόγηση που σχεδιάζεται και προωθείται είναι το εργαστήριο διάλυσης της δημόσιας εκπαίδευσης που έχουν στήσει και το όχημα για την εγκατήρυνση και την καθιέρωση του σχολείου της αγοράς. Του σχολείου που κατευθυνόταν αποκαλείται νέο. Η ολοκληρωτική αξιολόγηση είναι το μέσο για την επίτευξη των στόχων ανοίγματος και της εκπαίδευσης στην αγορά, κάτι που έχει αρχίσει ως διαδικασία από το 1993, όπου ο Παγκόσμιος Οργανισμός Εμπορίου έχει ανοίξει την εκπαίδευση στην ελεύθερη λεγόμενη αγορά υπηρεσιών. Όχι πως στη δημόσια εκπαίδευση δεν έχουν διεισδύσει πρακτικές ιδιωτικής και αγοραίας αντίληψης και πρακτικής. Και εδώ τα λέμε, δεν θα υπάρχει δυνατότητα να στηθεί και να ολοκληρωθεί το εγχείρημα του σχολείου της αγοράς εάν δεν περάσουμε από ρεκτυχέ και επιτήρηση τους εκπαιδευτικούς. Γιατί αυτά που έρχονται στο δημόσιο σχολείο
μόνο με τυφλά εκτελεστικά όργανα μπορούν να επιτευχθούν. Μόνο. Αλλιώς δεν γίνεται. Το σχολείο της αγοράς θα συναντήσει μεγάλες αντιστάσεις. Πρόκειται λοιπόν η ολοκληρωτική αξιολόγηση για την προώθηση μιας ανελεύθερης εκπαιδευτικής διαδικασίας, όπου η διοικητική ιεραρχία θα ελέγχει και θα επιβάλλει από τα πάνω προς τα κάτω τις κοινωνικές σχέσεις και τις δραστηριότητες εκπαιδευτικών διευθυντών και προϊσταμένων, με ρυθμίσεις που ευνοούν την καταστολή της ελεύθερης κρίσης. Ναι. Εσείς ήδη δεν αποκλείεται να το έχετε βιώσει. Όταν λέω ελεύθερη κρίση, να μιλάτε φωναχτά στο σύλλογο, στο γραφείο του διευθυντή. Και την περιστολή περιχρόνησης των θεμελιωδών δικαιωμάτων. Ουσιαστικά πρόκειται για ένα σύστημα αξιολόγησης εργαστήριο πολυεπίπεδου πανοπτισμού που θα ευνοήσει τη φήμωση, τη λογοκρισία, τον εκμαυρισμό, την κυδεμόνευση, τη συμμόρφωση, τον εξαντραποδισμό. Ναι, αγαπητοί μου και αγαπητές μου, τον χαβιετισμό. Κυρίαρχα όπλα σε αυτή την υπόθεση θα είναι ο συγκεντρωτικός έλεγχος, ο αυταρχισμός, η αυθαιρεσία, η ανομία, ο ανταγωνισμός και η εξατομίκευση, οι πελατειακές σχέσεις και η διαπλοκή, ο προσεντερισμός, η ενσωμάτωση, η συνένεση, το δέλεαρ, ο φόβος, η δυσφήμιση, ο εφημισμός. Όλα αυτά θα είναι διαβροτικά των συλλογικών υποκειμένων και των συλλογικών δράσεων. Στο σχολείο της αγοράς που ετοιμάζουν και προτείνουν, οι μαθητές θα δελεάζονται, θα παρακινούνται και οι εκπαιδευτικοί και θα αναγκάζονται να προωθούν ένα ελκυστικό και επιθυμητό εμπόρευμα και με όλα τους τα μέσα να ενισχύουν την αγοραστική του αξία. Τώρα το εμπόρευμα, η εκπαίδευση, θα ανταγωνίζονται να βγάζουν στην αγορά και να το πουλούν είναι το σχολείο. Το εμπόρευμα δηλαδή που θα ανταγωνίζουν να βγάλουν στην αγορά και να το πουλούν είναι το σχολείο και ο εαυτός τους. Ξέρετε στην Αγγλία. Στην Αγγλία όπου ισχύει η ελεύθερη επιλογή σχολείου από τη μεριά των γονέων, οι μαθητές έχουν, οι καλοί μαθητές με υψηλές επιδόσεις, έχουν γίνει περιζήτητα ψάρια στην υπόθεση αλληλείας άριστων μαθητών που θα εξασφαλίζουν υψηλές εγγραφές, υψηλό δίκτυο επιτυχίας και υψηλούς προϋπολογισμούς. Οι μαθητές δηλαδή επιλέγονται με αυτό το κριτήριο. Θα είναι οι ίδιοι οι διακινητές εμπορευμάτων και τα εμπορεύματα. Οι ίδιοι καταναλωτές και εμπορεύματα στον κοινωνικό χώρο που θα λέγεται αγορά εκπαίδευσης. Η δραστηριότητα θα είναι το μάρκετινγκ. Όπως αντιλαμβάνεστε, η μάχη θα δοθεί για την αξιολόγηση, αλλά αυτή η μάχη είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με την πάλη για ένα άλλο σχολείο σε μια άλλη κοινωνία. Και αυτό πρέπει να βρούμε τρόπο για να πείσουμε τους εμπλεκόμενους, είτε αυτοί είναι γονείς, είτε είναι μαθητές. Πρέπει να τους πείσουμε ότι αυτό είναι το διακύβευμα που έχουμε μπροστά μας. Σε αυτό βέβαια έχουμε παρακαταθήκη τους αγώνες των 30 ετών. Και βέβαια οι καιροί, οι μνημονιακοί καιροί, είναι πολύ δύσκολοι. Από αυτή την άποψη χρειάζεται μια πολύ μεγάλη ζήμωση και κινητικότητα και συλλογικότητα και μαζικότητα και μέτωπο παιδείας για μια εφόλης σύλλης διαπραγμάτευση για την εκπαίδευση. Δεν είναι το θέμα το στίχημα ή αξιολόγηση. Είναι το δημόσιο σχολείο και η εργασία σε αυτό. Είναι οι σχέσεις σχολείου, κοινωνίας και δημοκρατίας. Σας ευχαριστώ πολύ.
Καλησπέρα και από μένα. Όσο αφορά την ονοματοδοσία, συνηθίζεται στην εποχή μας να δίνουμε τα πλήρη στοιχεία μας σε διάφορες αρχές. Είπε και η Λένα, είμαι ο Αναγνωσταράς ο Γιάννης από τις παρεμβάσεις κοινής συσπηρώσης. Σε όλη την Ελλάδα όπου βρισκόμαστε σε αντίστοιχες εκδηλώσεις, ευτυχώς δεν είμαστε αναγνωρισιμοί. Το ευτυχώς το λέω γιατί στις παρεμβάσεις εφαρμόζουμε εναλλακτική θητεία στο Διοικητικό Συμβούλιο της Ομοσπονδίας. Δηλαδή πηγαίνουμε ένα χρόνο και μετά γυρνάμε στο φυσικό μας χώρο, στην τάξη. Όσο αφορά τα στοιχεία, είμαι και εγώ γηγενής. Δηλαδή είμαι από το Λοντάριο και η γυναίκα μου είναι από την Πύλο. Οπότε θεωρούμε τόπιος. Τώρα, με βάση την αξιολόγηση, νομίζω, συνάδελφοι, ότι όλη η κουβέντα που γίνεται αυτή την περίοδο και αυτή τη χρονιά στον κλάδο δεν μπορεί να βάζει την αξιολόγηση και θα ήταν λάθος και πολιτικό και εκπαιδευτικό να τη δούμε ξεχωμένη από την κοινωνική και πολιτική συγκυρία. Δηλαδή η αξιολόγηση δεν είναι ουδέτερη. Δεν αυτοπροσδιορίζεται, ετεροπροσδιορίζεται. Ένα αυτό όσο αφορά το γενικό της πρόσημο. Το δεύτερο στοιχείο. Αν τη δούμε μέσα από ένα κατακαιρματισμό της πραγματικότητας, πάλι θα είναι οδυνηρό λάθος και για την ερμηνεία της και για το πώς θα αντιμετωπίσουμε την αντίπαλη όχθη. Τώρα είναι 8.30. Κάθε μέρα στις ειδήσεις των 8 υπάρχουν δύο στοιχεία. Το ένα που κάνουν είναι η αποπλαισίωση, δηλαδή κάθε κομμάτι εργαζομένων να μπορέσουν να το ενοχοποιήσουν, να το αποδομήσουν και να το δώσουν ζεστό κρέα στην κοινωνία. Και το δεύτερο, να μας μάθουν να ζούμε σε μια υποθηκευμένη δημοκρατία. Με ό,τι σημαίνει αυτό για περιστολή και καταστολή κοινωνικών δικαιωμάτων. Πάω κατευθείαν στη σελίδα 5, της πρότασης για την αξιολόγηση. Ας μιλάμε με τα ντοκουμέντα, τα γραπτά της αντίπαλης όχθης. Λέει ότι η αξιολόγηση στην προοπτική θεσμοθέτηση ενός συστήματος αξιολόγησης συνδέεται άμεσα με την επίτευξη της δημοσιονομικής προσαρμογής. Δηλαδή, συνδέεται με όλο το λεκτικό κώδικα που έχει εισβάλει πολιτικά στη ζωή μας από το 2008, που αναφέρεται. Λέγεται μνημόνιο, λέγεται δουνουτού, λέγονται ευρωπαϊκές οδηγίες για την ανατροπή των εργασιακών σχέσεων και της ζωής στα επιμέρους εθνικά κράτη. Με τι άλλο συνδέεται? Δεν μπορούμε να τη δούμε ξεχωμένη από την ανεργία που είναι στο 30%, από τη φορολογία, από τη μετανάστευση της νέας γενιάς που αγγίζει τα όρια των πατεράδων μας της δεκαετίας του 50 και από το νέο τοπίο που περιλαμβάνει, είδα και στην Καλαμάτα, αρκετά μαγαζιά κλειστά. Περίμωση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων έχει το μοντέλο και παράλληλα φτωχοποίηση του ελληνικού λαού. Η ανάπτυξη, αυτή που υπόσχεται η κυβέρνηση και ο τόπιος πρωθυπουργός του Σαμαράς, δεν βγάζει το χρέος που είναι κολλημένο στο 175%. Οι θέσεις εργασίας είναι όχι μόνιμες, είναι ελαστικές, περιστασιακές και με όρους γαλέρας. Και μετατρέπει όπου πολλούς νομούς της πατρίδας μας, όπως και το νομό εδώ, σε ειδική οικονομική ζώνη.
στην ειδική οικονομική ζώνη, θυμίζω, σε άλλες περιοχές πολλές φορές τις ξορκίζουμε από την κοινωνική πραγματικότητα που ζούμε. Στην Ινδία υπάρχει ανάπτυξη, το λένε οι αριθμοί, και υπάρχει και λίγο πρόνοια. Δηλαδή, δίνουν και ένα-δυο χάπια. Το Πακιστάν είναι χειρότερα. Δηλαδή, υπάρχει ανάπτυξη, δεν υπάρχει ούτε το ένα-δυο χάπια. Έτσι νομίζω ότι πρέπει να δούμε την αξιολόγηση. Να τη δούμε σαν εργαλείο σε ένα γενικότερο πολιτικό σκηνικό και πλαίσιο. Να τη δούμε μαζί με την αποδόμηση, είπε πριν ο καλός φίλος και συνάδελφος ο κύριος Μαυρογιώργος, αποδομείται το δημόσιο αγαθό. Τι αποδομείται? Πρόνοια, υγεία, παιδεία, και το παιχνίδι γίνεται πιο χοντρό. Σε βασικά αγαθά για τη ζωή, ενέργεια και νερό. Στη Λατινική Αμερική, όσες ιδιωτικές εταιρείες εμπορεύονται το νερό, κανονίζουν στα χωράφια του Κοσμάκη πόσο θα τρέξει στα βλάκια. Το κύριο λοιπόν που διακυβεύεται ή στην οικονομική κρίση, όπως ΣΥΚ θέλουν να την ονομάζουν οι κυβερνώντες, ή στην κρίση του καπιταλισμού, όπως ερμηνεύει σοβαρή βιβλιογραφία, είναι το δικαίωμα στη μόνιμη και σταθερή δουλειά. Αυτό διακυβεύεται. Αυτούς τους στόχους έρχεται να υπηρετήσει και η αξιολόγηση. Γι' αυτό και λέμε ότι έχει και πολιτική στόχευση και ταξικό προσανατολισμό. Δηλαδή, το φτηνότερο με όρους αγοράς σχολείο που περιγράφεται αναλυτικά σε δύο πράγματα αξίζει να κρατήσουμε. Στον ΟΟΣΑ το πρόγραμμα το 11 και το δεύτερο στη πρόσφατη συνάντηση των Υπουργών των Επιμέρους Εθνικών Κρατών της Ευρώπης στο Στρασβούργο το Δεκέμβρη του 12. Τι έλεγε στον ΟΣΑ? Στον ΟΣΑ το πρόγραμμα έχει δύο στοιχεία. Ότι ο κρατικός έλεγχος στην εκπαίδευση γίνεται με όρους ιδιωτικονομικού management και ότι ενισχύεται παράλληλα η ικανότητα του κράτους, του αστικού κράτους, να ελέγχει το αποτέλεσμα της εκπαίδευσης. Στη σύσκεψη υπουργών στο Στρασβούργο είναι πιο ενδιαφέρον, γιατί εκεί αποκαλύπτει ότι όλο το ευρωπαϊκό όραμα και όλες οι ευρωπαϊκές οδηγίες που λένε για αναβάθμιση της εκπαίδευσης, στην ουσία είναι μία ασέλγεια στην εκπαίδευση. Η δομή των μαθημάτων, η κύρια, είναι δύο μαθήματα. Πληροφορική, ξένες γλώσσες. Τα υπόλοιπα, δεν το λέω εγώ, το λένε τα κείμενα, μπορείτε να ανατρέξετε αν το βρείτε, είναι πινελιές γλώσσας, πινελιές ιστορίας. Το κύριο που κατέληξαν οι κύριοι υπουργοί ήταν ότι το σχολείο πρέπει να έχει κινητικότητα, δηλαδή και να βρει πόρους και να συνδέεται με τις τοπικές επιχειρήσεις, που αυτό θα το χρεωθεί ο διευθυντής, το πρώτο πιστόλι θα έλεγα εγώ, και ο σύλλογος διδασκόντων. Και εκεί που βρίσκεται η ασέλγεια είναι ότι επιχειρεί να καλλιεργήσει, να ενσωματώσει τη συνείδηση του παιδιού, το ότι στον εργασιακό του βίο μπορεί να περάσει 2, 3, 4, 5 δουλειές. Δηλαδή να ξεκαθαρίσει πλέον με το ταμπού που λέγεται μόνιμη και σταθερή δουλειά. Αυτό συνεχίζει να υπηρετεί η αξιολόγηση. Όλα αυτά. Τι μας λένε, ότι το σχολείο πρέπει να έχει διαχειριστική αυτονομία. Η διαχειριστική αυτονομία, που πολλές φορές όλος ο νεοφιλελευθερισμός παίρνει την ατζέντα του από όλη την ριζοσπαστική παιδαγωγική, τι σημαίνει στην πράξη? Προϋπολογισμός που θα τον βρουν, θα αναγκαστούν να βρουν τα σχολεία, ακόμα και προσλήψεις προσωπικού. Για μας τι περιλαμβάνει?
για μας περιλαμβάνει τους εκπαιδευτικούς, ακόμα και ανανέωση της πιστοποίησης των πτυχίων. Δηλαδή, το πτυχίο με το οποίο διοριστήκαμε στην εκπαίδευση θα χρειάζεται να πιστοποιείται και να ανανεώνεται. Πάμε στο ιδεολογικό υπόβαθρο, που αυτό είναι όλη η επικεφαλίδα σε σχέση με το πηδέντα για την αξιολόγηση. Ο εύκολος τίτλος, εδώ έχει δεύτερη ασέλεια. Όλα εξαρτώνται από το δάσκαλο. Και πάει παρακάτω και το μετράει. Είναι διαφορετικό αυτό που πιστεύουμε η μαχόμενη εκπαίδευση, ότι αν η ανάσα του δασκάλου δεν βρεθεί με την ανάσα του μαθητή, δεν προχωράει κανένα όραμα στην τάξη και καμιά διδασκαλία. Αυτοί το χρησιμοποιούν ακριβώς για να ξεχάσουν όλες τις υποχρεώσεις της πολιτείας απέναντι στο δημόσιο σχολείο. Τι θέλει να κάνει με αυτό? Να μειώσει το κόστος του δημόσιου σχολείου. Πώς μειώνει το κόστος? Μειώνει δραστικά τις επιχορηγίες στο δημόσιο σχολείο, μειώνει τον αριθμό των εκπαιδευτικών. Πέρσι είχαμε από 12-13.000 αναπληρωτές. Στην πρόσφατη συνάντηση ο Αρβανιτόπουλος και ο Παπαθεοδόρου με το Δουσού της ΔΟΕ μας είπαν 2.000 για πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια. Η εκπαίδευση λοιπόν ήδη θα έπρεπε να είναι, λέω εγώ, στα κάγκελα. Οι απολύσεις στην εκπαίδευση έχουν αρχίσει. Δηλαδή οι αναπληρωτές καλύπτουν πάγιες ανάγκες στο δημόσιο σχολείο και 10.000 βγαίνουν άμεσα εκτός. Το Υπουργείο τι προσπαθεί να υποσχεθεί με την αξιολόγηση στην κοινωνία? Ότι αναβαθμίζει το σχολείο. Αυτό μας λέει. Θα πάρω ένα παράδειγμα αν το αναβαθμίζει ή όχι, γιατί δεν πάει ανεξάρτητα. Ξέρετε, οι περισσότεροι πιστεύω το νόμο το 41-15 του 13 για την ειδική αγωγή. Μια πολιτεία ορίζει το βαθμό των κοινωνικών αντανακλαστικών της απέναντι σε στοιχειώδεις δομές πρόνοιας, πρώτα με τους αδύναμους. Τι κάνει στην ουσία με την ειδική αγωγή? Τσουβαλιάζει τα παιδιά με μαθησιακές δυσκολίες στις γενικές τάξεις. Κλείνει τμήματα εντάξεις. Άρα το πρώτο επιχείρημά μας εμάς είναι, ξεκινώντας από εκεί, στην απέκτηση στην κοινωνία, ότι δεν έχει σχέση αυτό που γίνεται με αναβάθμιση στην εκπαίδευση. Έχει σχέση με εξωστρακισμό της εκπαίδευσης. Όλα εξαρτώνται από το δάσκαλο και το μετράει κανονικά μες στο πηδέλτα για την αξιολόγηση. Ορίζει τετράβαθμη κλίμακα. Μας πάει από ελλιπής ως εξαιρετικός. Αν δούμε στο πηδέλτα το άρθρο 16 παρακάτω, εκεί βάζει τους διάφορους συντελεστές βαρύτητας. Από τους 5 που, αν θυμάμαι καλά, ορίζει μαθησιακό κοινωνικό περιβάλλον, διεξαγωγή διδασκαλίας, ποιον βαθμολογεί και του δίνει το μεγαλύτερο συντελεστή 2. Υπηρεσιακή συνέπεια, δηλαδή υπακοή. Ένα πυθύνιο εκπαιδευτικό που δεν θα ανασένει, δηλαδή είναι η πρώτη φορά χρονικά, χωρίς αυτό να το λέμε από την πλευρά της συντεχνίας, που στην ουσία εξωστρακίζεται η παιδαγωγική πράξη από το σχολείο και από τον εκπαιδευτικό και το πάει σε μια στιγμή δημοσιοϋπαλληλοποίηση το συγκεκριμένο πηδέλτα. Για όσους μεταξύ μας που σε καιρούς μεγάλες επίθεσες λειτουργούν τα αντανακλαστικά αίσθητα που λένε υπερασπίζομαι τον εαυτό. Κάποιοι λένε θέλω να αξιολογηθώ, να πάρω ένα κατοστάρι. Είναι σημαντικό.
δεν το παίρνει κανείς μας. Καταρχήν, μέχρι το 15 είναι ορισμένο ότι είναι παγωμένες οι τριετίες και οι οριμάσεις. Ένα το κρατούμενο. Το δεύτερο, όσοι από εμάς τον κλάδο επιχειρούν να ανασύρουν πτυχία, πιστοποιήσεις, ΤΑΦΠΗ2, ΤΑΦΠΗ1 κτλ, ούτε αυτοί έχουν τύχη. Γιατί? Γιατί στην κάθε κατηγορία, θα πω παρακάτω γιατί, στην κάθε κατηγορία συντάσσει συνολικά πίνακες προακταίων και μη. Τι σημαίνει αυτό? Δεκαετία 60 που είχαμε μισθολογική βαθμολογική καθήλωση. Αυτό σημαίνει. Το υπηρεσιακό συμβούλιο πάλι λέει μέσα ότι έχει τη δυνατότητα να υποβιβάσει τον καθένα από εμάς κατά ένα βαθμό ή με αιτιολογημένη βέβαια κρίση λέει, μέχρι και να τον απολύσει. Ποιο είναι, πού είναι έξυπνο? Στην κλίμακα. Η κλίμακα είναι όπως τα Τόιφελ, 0 έως 100. Πολύ διευρυμένη. Αν δούμε στην τετράβαθμη βαθμολογία που εκχωρείς τον καθένα μας, που επιχειρούν να εκχωρήσουν, μπορείς να παίρνεις ένα βαθμό λίγο τσιμπημένο που και θα μένεις στο ίδιο κλιμάκιο και δεν θα είσαι και δυσαρεστημένος. Αυτό, συνάδελφοι, αφορά όλους μας. Πού θα το χρησιμοποιήσει αυτό, την αξιολόγηση? Αφού δεν τη χρησιμοποιεί, δεν έχει στόχο την αναβάθμιση σχολείου, αφού θα είχε και άλλες παραμέτρους ικανοποίηση, που βρε αδερφέ λένε και κάποια κέρματα για το σχολείο, για να λειτουργήσει. Θα το χρησιμοποιήσει στις μετακινήσεις μας. Οι μετακινήσεις μας θα είναι πρώτα στην ίδια περιοχή, στο γειτονικό πίσπε και με καταστάσεις στην Ελλάδα. Δεν είναι, συνάδελφοί μου, σενάριο του Orwell. Βέλγιο, Ιταλία, πριν 2 χρόνια είχαν μεγάλες κινητοποιήσεις, συνάδελφοί μας, πρωτοβάθμια, δευτεροβάθμια, γιατί του λέγε, θα φύγεις από το Μιλάνο και πήγαινε Παλέρμο. Αν θέλεις. Αν θέλεις. Ο Παπαθεοδόρου μας είπε πάλι στην ίδια συνάντηση. Με ενοχλήθηκε ο άνθρωπος. Λέει, δεν είναι και μετακίνηση να πας από το Παγκράτη στην Γλυφάδα. Τι είναι μετακίνηση? Την ίδια περιοχή είσαι. Τι υπηρετεί λοιπόν? Ένα φτηνό σχολείο, φοβισμένο δάσκαλο, και υπηρετεί το κύριο που αυτό είναι ο προσανατολισμός της δουλειάς μας, τη σχολική θνησιμότητα. Δηλαδή, αποδιώνουμε ό,τι έχει να κάνει σχέση με συνολική γνώση, αυτό ξορκίζεται και αντικαθίσταται με αυτό που λέγεται δεξιότητα. Δεν είναι μόνη της η αξιολόγηση. Το έχουν κάνει, το σενάριο είναι περίτεκνη σε αυτά. Δεμένη μαζί με δημοσιοϋπαλληλικό κώδικα 3528, το 3848 του 10, το 4024 και το 4093 δεν αξιολόγηση πακέτο με πειθαρχικές διώξεις. Το πρωί είχα την ευκαιρία σε κάποια σχολεία να πούμε από σοβαρά μέχρι τραγελαφικά παραδείγματα. Οι διώξεις πιάνουν όλη την ατζέντα. Πιάνουν δασκάλους που διώκονται για πολιτική και συνδικαλιστική δράση. Είχε το Θανάση Αγαπητό στη Θεσσαλονίκη. Προχθές βγάλαμε στην Ομοσπονδία ψήφισμα για ένα συνάδελφο, τον Στέφανο Μπουλιώνη στη Λάρισα. Πιάνει όμως και το διευθυντή σχολείου, γιατί έφυγε ο ανεμιστήρας, χτύπησε ένα παιδί και έφαγε 5 μήνες. Και πιάνει και τη συναδέλφισά μας τη δασκάλα, που είναι βγαίνεις βρε αδερφέ από τα ρούχα σου. Γιατί λέει, η κατηγορία είναι, σε έκανε μήνυση ο γονιός, παρέπεψε λέει το παιδί, έκανε τρέλα στο διάδρομο, σε έντονο ύφος, στο διευθυντή να το συνετήσει. Τόσο καλά δεμένα. Τι κάνουμε λοιπόν? Νομίζω το πρώτο που κάνουμε εμείς,
το πρώτο που κάνουν στο σχολείο, εκείνο που υπερασπιζόμαστε είναι το όραμα. Δεν υπερασπιζόμαστε εμείς μόνο με όρους γερμάτων υλικούς όρους της δουλειάς μας στο σχολείο. Υπερασπιζόμαστε και το όραμα. Τι πρέπει να κάνει εδώ η τοπική σύλλογη, οι σύλλογοι διδασκόντων, να μην επιτρέψουμε αυτόν που είπα στην αρχή, τον κατακαιρματισμό της πραγματικότητας. Δηλαδή, να ονομάσουμε θάρετα τις πολιτικές που ευθύνουν. Ποιος τις ασκεί, βρε αδερφέ? Η κυβέρνηση σας πει. Κάτω από ποιες εντολές? Από τις συγκεκριμένες ευρωπαϊκές οδηγίες. Είναι καλό για το σχολείο? Τα βήματα της λογικής μας πάνε να δούμε και της πραγματικότητας αν είναι καλό. Και να μην διατηρούμε ψευδεστήσεις ότι η λιτότητα των μνημονιών έχει πάτο. Δεν έχει. Το δεύτερο. Να ορίσουμε ένα περιεχόμενο, αυτό πιστεύω ότι μας λείπει συλλογικά ως κλάδος. Όλες οι εταιρείες του κλάδου έχουμε αυτό το έλλειμμα. Ένα περιεχόμενο που θα επιτρέψει νίκες στην ταξική διαπάλη των καιρών. Να ενισχύσουμε δηλαδή τη μνήμη μας ότι οι δάσκαλοι είναι ή παιδιά αγροτών ή παιδιά μισθωτών. Κανένας από τις οικογένειές μας δεν μας έδωσε σε ντούκια γεμάτα με κέρματα και πλούτο. Να ενισχύσουμε τη συνείδησή μας και να συσπηρωθούμε στα πρωτοβάθμια σωματεία. Να οργανώσουμε αγώνες μαζί με την υγεία, μαζί με την τοπική αυτοδιοίκηση. Να πούμε όπως το σχολείο κρυώνει, στο νοσοκομείο ο γιατρός παίρνει 800 ευρώ μετά από 48 ώρες βάρδιας και πίνει Red Bull και φραπέ για να κρατηθεί και οι σύραγγες πάνε γιατί είναι η καινούργια φουρνιά τα κινέζικα. Να πούμε ότι η πρόταση που έχουμε ως κλάδος από το 1990 είναι κουτσή. Όχι γιατί κουβαλάει τόσα χρόνια πίσω της. Κάνει δύο λάθη. Το ένα λέει αξιολόγηση του εκπαιδευτικού έργου και διαχωρίζει τον εκπαιδευτικό από το εκπαιδευτικό έργο. Λες και γίνεται αυτό. Και το δεύτερο, επιχειρώντας με μια δηλία να πει μια πρόταση όσο αφορά το περιεχόμενο, λέει αναβάθμιση από τα κάτω. Γι' αυτό παρμένω από τη ριζοσπαστική παιδαγωγική. Όταν πούμε αναβάθμιση του εκπαιδευτικού έργου από τα κάτω, πρέπει να κάνουμε μια βασική αρχή. Ο καθηγητής εδώ θα με διορθώσει αν κάνω λάθος. Να μιλήσουμε για το περιεχόμενο των μαθημάτων, για αναλυτικά προγράμματα, για να είναι ολοκληρωμένο. Τι άλλο να κάνουμε, υπόθηκε πριν πολύ σωστά. Να περιγράψουμε το σχολείο των λαϊκών αναγκών και να προτάξουμε στην απέφτησή μας στην κοινωνία ότι το πιδέλτα δεν αφορά τη συντεχνία των δασκάλων. Πρώτα διαλύει τα μορφωτικά δικαιώματα των παιδιών. Αυτό κάνει πρώτα. Και τι να επιδιώξουμε? Νομίζω, συνάδελφοι, ότι χωρίς αντιγραφές σε διάφορες στιγμές η ιστορία αποτυπώνει τη συμβολή του καθενός μας. Τώρα νομίζω ότι είναι η ώρα να επιδιώξουμε την αλλαγή της δασκαλικής ψυχής που έλεγε ο Κλινός. Ένα είναι το όραμά μας, που αυτό είναι και το μεγάλο ατού μας πιστεύω στην κοινωνία. Να υπερασπιστούμε μαζί με τους γονείς το σχολείο των όλων και των ίσων. Και η εκπαίδευση αυτό ξέρει να το κάνει. Να κάνουμε δηλαδή, και ολοκληρώνω με αυτό, ένα πλατή αναπροσανατολισμό της παιδαγωγικής ιδεολογίας με απέφθηση και στο γονεϊκό κίνημα και στο εργατικό και ταξικό κίνημα. Θα το πω
όχι για τη θυμική φόρτιση. Πολλές φορές είναι αναγκαία για να επενδύσεις σε ένα όραμα και ένα αγώνα. Θα το πω για την αναγκαιότητα των πολιτικών βημάτων μας ως εκπαίδευση. Τον Νίκο Πλουμπίδη τον ξέρουμε όλοι μας. Τον κομμουνιστή, τον αριστερό, τον κομμουνιστή. Σε δύσκολους καιρούς, στο δικαστήριο, λίγο πριν το απόσπασμα, έλεγε, τιμή μου είναι η τιμή του κόμματός μου. Πού μπορούμε να το βάλουμε εμείς αυτό, να το αξιοποιήσουμε. Στην Ομοσπονδία έχουμε καταθέσει ένα κείμενο. Κείμενο όχι για να μετατρέψει τις πτέρυγες του κλάδου σε αίθουσα πυγμαχίας, αλλά για να ενώσει τα αναγκαία βήματα. Λέει τρία πράγματα. Το ένα, να παραϊθμίσουμε, βρε αδερφέ, τις πληγές μας. Ποιες? Τη δέλτα για αξιολόγηση, αρχή διασφάλιση ποιότητας, να τα παραϊθμίσουμε μόνο. Ότι αυτά έχουν φέρει. Το δεύτερο, το πιδέλτα δεν διαλύει εργασιακές σχέσεις και δημόσιο σχολείο. Και το τρίτο, μπλοκάρισμα της αξιολόγησης. Ο καθένας μόνος του είναι αφανισμός. Πρωτοβάθμια σωματεία, σύλλογοι διδασκόντων, μαζί με τους γονείς, αποκαλύπτοντας ότι αυτό το πιδέλτα για αξιολόγηση είναι μια βαριά ασέλγεια στην παιδαγωγική λειτουργία πρώτα του σχολείου. Πώς θα αξιοποιήσουμε αυτό που είπε ο Πλουμπίδης? Θα το βάλουμε πάνω κορυφή, σε αυτό το κείμενο, που θα ζητήσουμε να το υπογράψουν όλοι οι δάσκαλοι. Τη δεκαετία του 60, το ιστορικό αίτημα 15% για την παιδεία το βάλε στόχο το η Ομοσπονδία. Μαζέψαμε 175.000 υπογραφές. Σκεφτείτε, συνάδελφοι, αν έχουν την αξία τους. Ακόμα και στο επικοινωνιακό τοπίο, 65.000 υπογραφές εκπαιδευτικών που λένε ότι αυτό είναι ένα έκτρωμα. Έχει μεγάλη αξία για το Σεπτέμβριο. Και να βάλουμε πάνω. Τιμή μου είναι η τιμή του κλάδου μου. Κλείνω με τις πληγές μας, που είναι αναγκαίο και στη ζωή και στο συνδικάτο. Εν ώψη του συνεδρίου, θα πρέπει να σκεφτούμε δύο πληγές που έχει το συνδικάτο. Η μία πληγή είναι ότι χρόνια οι κρατεές παρατάξεις έπαιζαν το ρόλο του κρατικού αμεσολαβητή και ήταν ο ημάτας μεταβίβασης των προγραμμάτων των κομμάτων στο σωματείο. Το δεύτερο, που είναι αυτό που θα απελευθερώσει ακόμα και την πολιτική λειτουργία και τα παιδαγωγικά μας οράματα και τον αγώνα ενάντια στην αξιολόγηση. Να σπάσουμε την πορεία των αμετακίνητων ηγεσιών. Δηλαδή να βάλουμε θάρετα, πολιτικά, εκπαιδευτικά, σε όλες τις γενικές συνελεύσεις το αίτημα ότι οι ηγεσίες πρέπει να διαδέχονται. Δεν υπάρχουν επαγγελματίες συνδικαλιστές. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Είναι κάποιος συνάδελφος που θέλει να τοποθετηθεί, να ρωτήσει κάτι? Σας ακούμε. Καταρχάς, δεν είμαι συνάδελφος, αλλά λόγω ότι το θέμα ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Κάποια από την αξιολογή μεγάλη προσοχή των συνομιλικών μου και λόγω ότι μάλλον συνομιλικών μου, γιατί καθηγητή μου, ο οποίος θέλω να του ανταποδώσω καταρχάς τα ωραία λόγια που είπε για τα γραμμάτα μας, γιατί και τα Ιωάννινα είναι πάρα πολύ αραβόλοι και έχει και πολύ όμορφες γυναίκες, χωρίς να δεν γνωρίζω, αλλά λόγω ότι ο κύριος καθηγητής μας ανέπτυξε ένα θέμα το οποίο δεν γνωρίζω εγώ, λόγω του είναι της ίδιας ηλικίας και λόγω ότι εγώ είμαι ο κύριος καθηγητής.
εκπαιδευθήκαμε την δεκαετία του 50 και του 60, του οποίου εσείς είσαστε αγγέλοι, όλοι μαζί. Λοιπόν, δεν ξέρω, μπορεί κανένας μεγαλύτερος. Αλλά θέλω να πω ότι ήταν τόσο περισταθμένη η ομιλία που εγώ τον συμφέρω, άκουσα πολύ, με πολύ μεγάλη προσοχή ως προς το θέμα της αξιολογήσεως, το οποίο είναι και το σημερινό θέμα. Στο ερώτημα, στο ερώτημα. Το εξής, ο κύριος καθηγητής σας έδωσε εμέσως μία απάντηση. Δεν γνωρίζω εάν την τα πάρω. Εγώ την κατάλαβα. Μοιραστείτε. Είπε τα πράγματα με το όνομά μας, για όσους έχουν την ηλικία μας. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριος καθηγητής. Σας κάνετε κάποια περιβόλυπη με την ηλικία του. Λέω, σας ευχαριστώ πολύ, αν κάνετε κάποια περιβόλυπη με την ηλικία του. Η ηλικία μας γνωρίζει πάρα πολύ καλά ποια ήταν η ηλικία η δική μας. Τι αντιμετωπίσατε εμείς. Μάλιστα, εντάξει. Αν κατάλαβα καλά, πιστοποίηση και αναδείωση του πτυχίου. Είναι στο σχεδιασμό. Ναι, δηλαδή μιλάμε για εξετάσεις. Εγώ δεν ξέρω. Και κάτι άλλο για το ρόλο των διευθυντών, αν μπορούμε να πούμε κάτι. Για το ρόλο των διευθυντών, σε ποιο πλαίσιο, στο κομμάτι της αξιολόγησης. Στην πλαίσια τους για την αξιολόγηση, μάλλον. Οι διευθυντές. Έχουμε εδώ διευθυντές, θα μπορούσαν να μας μιλήσουν. Τις μαζεύουμε τις ερωτήσεις και απαντήσουμε στην πορεία, έτσι. Αφροδίτη. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, επειδή είστε και στο τέλεια σύμφωνα της ΣΟΕ, αν υπάρχει μια συνολική στάση ή διαφορετική άποψη από το τέλεια σύμφωνα της ΣΟΕ σχετικά με αυτό το κρατικό διάταγμα. Μπαίνοντας σε διάφορα σάτια την αξιολόγηση, ας πούμε βλέπω, υπάρχει λέει αξιολόγηση του εκπαιδευτικού έργου. Μια μικρή έρευνα εδώ και λέει διαφωνώ με αυτή την αξιολόγηση, γιατί δεν είναι καλή. Θέλω να ξέρω τι λένε οι άλλες παρατάξεις. Δεν υπάρχει αυτό το κοινό μέτωπο, γιατί συγχωρείτε του συνδικάτου, πρέπει να ξέρουμε κι εμείς πώς θα το διαχειριστούμε. Εγώ θέλω να ρωτήσω, επειδή σε εποχές κρίσης βάλετε πάρα πολύ το δικό μας κράτος. Βέβαια το σχολείο, κατά την άποψή μου, όχι κατά την άποψή μου, μάλλον είναι κοινός αποδεκτό, ότι είναι ο καθρέφτης της κοινωνίας. Αυτό είναι το σχολείο πάντα, κάτι. Η αλήθεια είναι ότι το απαξιώνει το σχολείο τον τελευταίο καιρό και τη δουλειά των εκπαιδευτικών. Γίνεται ένας μεγάλος πόλεμος από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Σε αυτό λοιπόν τον πόλεμο και την εποχή της κρίσης που η δουλειά έχει δυσέβρετη, το να πετά στην αξιολόγηση, στην κοινή γνώμη, ακούγεται πολύ καλά. Είναι έφυχο ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν αξιολογούνται. Και δυστυχώς οι εντυπώσεις για το εκπαιδευτικό σύστημα έχει να κάνει με ένα ανακάτεμα λίγο στα μυαλά του κόσμου, ότι υπάρχουν και κακοί εκπαιδευτικοί, δηλαδή. Μέσω λίγο το συνήγορο του διαβόλου, εντάξει.
Υπάρχουν και εκπαιδευτικοί που είναι τρέλοι και δεν πρέπει να συντάξει. Υπάρχουν και εκπαιδευτικοί που πατάνε σε τέτοια πράγματα. Λοιπόν, για να εξοπλιστούμε καλύτερα σε αυτό που λέμε. Και εγώ πιστεύω ότι η κουβέντα πρέπει να γίνει για το τι σχολείο θέλουμε. Όχι για το αν πρέπει να αξιολογηθούν οι εκπαιδευτικοί. Υπάρχουν κάποια παραδείγματα να μας πείτε από εκπαιδευτικά συστήματα που γίνανε αξιολογήσει, τι αποτελέσματα είχε όσον αφορά τους εκπαιδευτικούς και την πορεία του σχολείου. Γιατί νομίζω ο κύριος καθηγητής είπε σε κάποιες άλλες χώρες που έγιναν αξιολογήσεις υπήρξαν και αυτά τα αποτελέσματα. Αυτό πιστεύω θα είναι και ένα επιχείρημα ισχυρό σε αυτά, σε όλα τα άλλα που πιστεύουμε και λέμε. Δύο ερωτησούλες. Η πρώτη είναι γιατί δεν ακούστηκε κουβέντα για τον συντονισμό των εκπαιδευτικών ομοσπονδιών ή των σωματείων, δηλαδή εννοώ της διδασκαλικής με τον καθηγητών ή ακόμα και την ΟΗΕΛΕ κτλ. Κτλ. Και αν εκεί έχετε κάτι, ξέρω ότι υπάρχουν προτάσεις, άρα θα θέλαμε να τις ακούσουμε. Και το δεύτερο είναι τι προτείνουν τα σωματεία μας για το θέμα της εμπλοκής των ίδιων των μελών τους στη διαδικασία της αξιολόγησης. Αυτό είναι επίσης νομίζω ένα αγκάθι, το οποίο ξέρω ότι έχει υπάρξει σαν πρόβλημα στον κλάδο των καθηγητών, ήδη η συζήτηση και έχει απορριφθεί, τι έχει γίνει στην δασκαλική ομοσπονδία και αν θα πρέπει με κάποιο τρόπο να αντιμετωπίσουμε, να το παλέψουμε, δηλαδή μπλοκάροντας τη διαδικασία της αξιολόγησης και από εκεί. Θα να ρωτήσω και τους δύο. Αν πιστεύω ότι υπάρχει πλαίσιο αξιολόγησης δικαιότερο, είναι ουτοπία να πιστεύω και βέβαια να ανατραπεί το σύστημα όλο. Αυτό δηλαδή. Εάν υπάρχει κάτι να συζητήσουμε και από την πλευρά της επιστήμης και από την πλευρά του συνεργαστή, πρέπει να αγωνιστούμε για κάτι άλλο τελείως. Ή μπορούμε να φτιάξουμε ένα καλύτερο πλαίσιο αξιολόγησης ή και διοίκησης ή και πειθαρχικότητα. Ένα σχόλιο θέλω να κάνω. Υπάρχει μια επιτροπή αξιολογητών. Δηλαδή οι αξιολογητές και αυτών που θα μας αξιολογήσουν. Αυτή η επιτροπή κανονικά πρέπει να αξιολογήθηκαν οι άνθρωποι για να βρεθούν σε αυτή τη θέση. Δεν ξέρω αν το είπατε επειδή άρχισα να. Το είπαμε. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι αξιολογήθηκαν. Να σας πω το κριτήριο της αξιολόγησης. Αυτό θα σου πω τώρα εγώ. Αξιολογήθηκαν, γι' αυτό είναι. Λοιπόν, ο τρόπος αξιολόγησης ήταν. Τα ποσοστά που πήραν τα τρία κόμματα που αυτή τη στιγμή κυβερνάνε έβαλαν για όρο ότι η αυτή η επιτροπή θα έχει μέσα τέτοιο ποσοστό όσο ποσοστό έχει η Δημάρ, το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία. Έτσι έγινε η αξιολόγηση των αξιολογητών. Και μας δείχνουν με αυτόν τον τρόπο, αυτό και μόνο, δείχνει. Τον αξιολόγηση δεν γίνει. Μα το ξέρω. Κάνουμε σχόλια. Δηλαδή, πώς θα αξιολογηθούμε εμείς από τους ανθρώπους οι οποίοι αξιολογήθηκαν με βάση την κομματική τους στράτευση. Και μόνο. Αν θεωρείται στράτευση αυτό το πράγμα. Και ένα δεύτερο που ήθελα να πω έτσι σε σχόλιο είναι αυτό που είπατε για την πληροφορική και τις γλώσσες. Την πληροφορική δεν τη θεωρεί αυτή τη στιγμή το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο Επιστήμη. Το θεωρεί μονάχα δεξιότητα. Και δεν βάζει, δηλαδή δεν διδάσκει την πληροφορική όπως θα έπρεπε να διδάσκει. Και το θεωρεί δεξιότητα. Θέλει δηλαδή αύριο ο μαθητής που θα βγει να μπορεί να κάνει τη φορολογική του δήλωση με το υπολογιστή, να μπορεί να στείλει κάτι με το email. Αυτά τα πράγματα θέλει γιατί παίρνει και θέσεις εργασίας βέβαια. Έτσι, ναι, θέλει να πληρώνει λογαριασμούς. Αυτό το πράγμα αντιλαμβάνεται ως επιστήμη της πληροφορικής. Μην νομίζουμε δηλαδή ότι το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο έβαλε γενικώς βάζει την πληροφορική επειδή είναι στην αιχμή της τεχνολογίας. Ούτε αυτό κάνει. Το βλέπει απλώς σαν μία δεξιότητα. Και ένα τρίτο, συγγνώμη που κούρασα, είναι ότι δεν αξιολογούνται και όλα τα πράγματα. Πώς να αξιολογήσουμε, δηλαδή υπάρχουν και πράγματα τα οποία δεν αξιολογούνται. Δεν είναι η τεϊλωρική δουλειά, ας πούμε, να το βάλουμε κάτω να δούμε πόσα κουτάκια έβγαλες, πόσα κάτι που παρήγαγες. Δεν μπορεί να αξιολογηθεί το εκπαιδευτικό έργο που όλοι σε οποίο μας πανάνε. Μπορεί να αξιολογηθεί, ας πούμε, το μουσικό έργο, το ποιητικό έργο. Μια σειρά πράγματα δεν μπορούν να αξιολογηθούν. Δεν είναι πρώτη φορά που βρίσκουμε κάτι μπροστά μας το οποίο δεν μπορεί να αξιολογηθεί με μια εκατοντάβαθμη κλίμακα. Για να είναι εξαίρεση το εκπαιδευτικό έργο που είναι ένα κάτι πάρα πολύ σύνθετο,
Δηλαδή στο επιχείρημά του, ας πούμε, ότι πρέπει σώνει και καλά να αξιολογήσουμε το εκπαιδευτικό έργο. Όχι, άμα δεν αξιολογείται, δεν αξιολογείται. Έτσι. Και για ποιο στόχο θα το κάνω αυτό, γιατί δεν το αξιολογούσαμε το εκπαιδευτικό έργο. Okay. Για να πουλήσουμε ή να είναι συγγνώμη. Όχι, δεν είναι. Απλά είναι κάποιο άλλο. Λοιπόν, είναι αλήθεια ότι υπάρχουν και απόψεις που προβάλλουν την επιστημονική βάση και θεμελίωση της αναγκαιότητας και της προτιμότητας της αξιολόγησης στην εκπαίδευση. Όσοι επικαλούνται την πολιτική και ιδεολογική ουδετερότητα της επιστήμης, κατά τη γνώμη μου, αμέσως αυτοαναιρούνται. Κοιτάξτε, το τι σχολείο θέλουμε ή και τι εκπαιδευτικό θέλουμε είναι κυρίως θέμα που φτιάχνει την ατζέντα των κοινωνικών συγκρούσεων, αντιθέσεων και αντιπαραθέσεων και πάλης. Ποιο σχολείο θέλουμε και ποιον εκπαιδευτικό θέλουμε μέσα σε αυτό το σχολείο. Τώρα βέβαια το θέμα της αξιολόγησης, όπως και η επιμόρφωση, όπως και η βασική εκπαίδευση, έχει πολύ μεγάλη σπουδαιότητα. Γιατί? Γιατί ο εκπαιδευτικός στο όποιο σχολείο θέλουμε παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Είναι εκείνος που μεσολαβεί στη διεκπεραίωση των κοινωνικών λειτουργιών του σχολείου και της εκπαίδευσης. Χωρίς εκπαιδευτικούς δεν γίνεται. Άρα είναι στρατηγικής σημασίας ο εκπαιδευτικός, οι εκπαιδευτικοί που εργάζονται κάθε φορά στο σχολείο. Και όχι αυτοί που είναι αδιόριστοι. Να σκεφτούμε τώρα την επιστημονική βάση της αξιολόγησης που υιοθετήθηκε των εξετάσεων του ΑΣΕΠ. Δεν υπάρχει καμιά έγκυρη βάση, εγκυρότητα, επιστημονική δηλαδή, στο ότι αυτοί που επιλέγονται μέσω των εξετάσεων του ΑΣΕΠ είναι οι καταλληλότεροι από το σύνολο των εκπαιδευτικών που πήραν μέρος σε εξετάσεις του ΑΣΕΠ. Δεν υπάρχει. Οι εξετάσεις είναι ένας μηχανισμός επιλογής και αποκλεισμού. Λύνει το θέμα αυτό. Τώρα θέλουν να απολύσουν εκπαιδευτικούς ή θέλουν να απολύσουν 150.000, δεν θυμάμαι τώρα πόσους είναι, δημοσίους υπαλλήλους. Ποιο είναι το εργαλείο, ποιο είναι που έχει και υποτίθεται υπόλοιψη, επιστημονικού χαρακτήρα υπόλοιψη, η αξιολόγηση. Μα δεν υπάρχει περίπτωση. Λέτε οι εισαγωγικές εξετάσεις για τα οποία τόσα λέγονται, τόσα γράφονται και τόσα ξοδεύονται, οι εισαγωγικές εξετάσεις για την τριτοβάθμια εκπαίδευση είναι έγκυρες από άποψη περιεχομένου για τις επιλογές που γίνονται. Δεν σας βάλω εγώ την αντικειμενικότητα της βαθμολογίας. Από αυτή την άποψη, το να ψάχνουμε την επιστημονική βάση ερήνη των πολιτικών, ιδεολογικών και κοινωνικών προεκτάσεων και αφετηριών ενός εγχειρήματος είναι για μένα μια εξόφαλμα παραδοχή ανυπόστατη, απαράδεκτη. Δεν μπορώ να ξεκινήσω και έχω ακούσει ότι υπάρχουν συνάδελφοι που επειδή λένε, κοιτάξτε, μην δεν μπερδεύετε με ένα σε αυτά, εγώ θα σας πω ότι λέει επιστήμη. Και η επιστήμη λέει, η αξιολόγηση προκαταρκτική είναι, διαμορφωτική είναι, τελική είναι, συνολική είναι το εκπαιδευτικό έργο, είναι το εκπαιδευτικό. Και τι είναι αυτά, είναι επιστήμη αυτά. Είναι μηχανικές περιγραφές ενός φαινομένου που δεν περιγράφεται με αυτούς τους όρους. Τώρα, εμπειρίες άλλων χωρών υπάρχουν. Και φυσικά δεν είναι εμπειρίες οι οποίες μπορούν ή να μεταφερθούν ή να τις δανειστούν.
Βέβαια, να σας πω κάτι, στην περίπτωση της χώρας μας, από τότε που μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όλο μας ζητάνε να τρέξουμε, να σφίξουμε το ζωνάρι από όταν μπήκαμε. Όχι στην ΟΝΕ, αλλά και πριν. Να φτάσουμε να προλάβουμε τα άλλες ευρωπαϊκές χώρες, για να μας χωρίσει το σύντροφο της απόστασης. Κυρίες και κύριοι, να σας πω, ακόμα και το θαύμα της Φιλανδίας έχει την εξήγηση. Στη Φιλανδία, που έρχεται πρώτη στις εξετάσεις του ΠΙΖΑ, δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια πολύ καλή εκγύμναση στο παράδειγμα του ΠΙΖΑ. Δηλαδή, το ΠΙΖΑ είναι εγκαθιδρυμένο στην εκπαιδευτική διαδικασία. Σχολεία, το σχολείο της ευτυχίας. Που μας προτείνουμε. Και φυσικά, εδώ να μου επιτρέψετε να πω ότι η ζημιά που κάνει το ΠΙΖΑ σε όλες τις χώρες που συμμετέχουν σε αυτό, τα εκπαιδευτικά συστήματα που συμμετέχουν, παρακαλώ, με πληρωμή, που σημαίνει εκχώρηση μιας υπηρεσίας, μιας διαδικασίας, σε ιδιωτικό φορέα. Ο οποίος φαίνεται να είναι και μικροσκοπικός. Το ΠΙΖΑ τι είναι, το παιδί του ΩΣΑ. Κοιτάξτε, το ΠΙΖΑ είναι ένα υπερεθνικό, μονοπωλιακό, εξεταστικό παράδειγμα. Υπερεθνικό, παγκόσμιο, εξεταστικό παράδειγμα. Αντίστοιχο με το παράδειγμα το εξεταστικό της εισαγωγής στην τριτοβάθμια εκπαίδευση που έχουμε εμείς για το Λύκειο. Τι βλέπουν, τι κάνουν τα φροντιστήρια, εκγυμνάζουν τα παιδιά στο πώς το εξεταστικό παράδειγμα των εισαγωγικών εξετάσεων θα έχουν υψηλότερες επιδόσεις και επιτυχία. Τώρα, όσον αφορά για την αξιολόγηση του εκπαιδευτικού, ναι, αυτό το σύστημα που εισάγεται εδώ είναι μια παραλλαγή του Βρετανικού συστήματος. Υπάρχουν βέβαια και στην Ιταλία και στην Αμερική, αλλά πρέπει να σας πω ότι αν χρησιμοποιήσουμε το παράδειγμα της Αγγλίας που τελικά ήταν και το, ας πούμε, το πρώτο που ανακοίνησε όλη αυτή την υπόθεση περί αξιολόγησης και περί ανεξάρτητης αρχής, διασφάλισης ποιότητας και όλα αυτά, φυσικά από μόνο το σύστημα αυτό δεν μπορεί να αξιολογηθεί, αλλά να αξιολογηθεί σε σχέση με το σχολείο που υπάρχει αυτή τη στιγμή στη Βρετανία. Στη Βρετανία το σχολείο έχει διαλυθεί από την άποψη αυτών των πολιτικών, της ελεύθερης επιλογής, του πραγματισμού, της σύγκρισης, του ατομικισμού, της αντιατικοποίησης, των κοινωνικών διακρίσεων, της βαθιάς ταξικότητας. Και σας είπα ότι τόσο οι εκπαιδευτικοί, όσο και οι μαθητές εκεί, αποτελούν ζήτημα διαπραγμάτευσης με όρους εμπορευματοποίησης. Και οι εκπαιδευτικοί επιλέγονται στο όνομα της τοπικής αυτοδιοίκησης, επιλέγονται και οι μαθητές επιλέγονται σε έναν άκρατο κοινωνικό δαρβινισμό. Ιεραρχούνται τα σχολεία, συγκρίνονται τα σχολεία και υπάρχουν σχολεία πρώτης κατηγορίας και σχολεία τελευταίας κατηγορίας. Τώρα, αν υπάρχει κάποια πρόταση, κάποια, τι να κάνουμε, δηλαδή, καταρχήν, αγαπητοί μου και αδερφέ μου, να σας πω ότι είμαι από εκείνους που χρόνια τώρα, από το 80, όταν άρχισε να συζητάμε για την αξιολόγηση, ήμουν από εκείνους που έλεγα εσωτερική αξιολόγηση από τα μέσα και από τα κάτω. Και μάλιστα 30 χρόνια που είχαμε αυτό τον αντρατοπόλεμο που λέω και την ιδεολογική ρήπανση, λέω, καλά, γιατί 30 χρόνια δεν καθίσαμε να κάνουμε κάτι πάνω σε αυτό το θέμα. Έμπρακτα, δηλαδή να κάνουμε κάτι στο σχολείο, στη μονάδα, στις σχολικές μονάδες. Δηλαδή,
πίστονα στους εκπαιδευτικούς στην αντίσταση, σε αυτό που μας πρότεινε. Αλλά έλεγα όμως υπάρχει μια μηχανία εδώ, υπάρχει ένα κενό. Κυρίες και κύριοι, θεωρώ ότι να, ήρθε η εξουσία και λέει, α, μάλιστα, αυτοαξιολόγηση, εσωτερική αξιολόγηση. Πάτε. Την ενσωματώνει. Όπως ενσωμάτωσε και άλλες προτάσεις. Ενσωμάτωσε την εισαγωγική επιμόρφωση. Τίνος ήταν έτοιμα η εισαγωγική επιμόρφωση των εκπαιδευτικών. Κινδύνευσε η καθιέρωση της εισαγωγικής επιμόρφωσης που ήταν έτοιμα των εκπαιδευτικών πρόταση, κινδύνευσε να γίνει ο μηχανισμός ΑΣΕΠ. Γιατί έλεγε τότε, όταν πρωτοκαθιερώθηκε, το αίτημα των εκπαιδευτικών το ικανοποιώ και έλεγε απαραίτητη προϋπόθεση του διορισμού είναι η επιτυχής ολοκλήρωση της εισαγωγικής επιμόρφωσης. Και τότε ξεσηκώθηκα. Μια και απευθύνουμε σε εκπαιδευτικού πρωτοβάθμια, σα ξέρετε πολύ καλά, καταργήθηκε ο επιθεωρητής το 82, αλλά μας ήρθαν στα χέρια τα περίφημα βιβλία των έτοιμων μαθημάτων. Πρόκειται για την πιο αποτελεσματική άσκηση ελέγχου στη διδακτική του εκπαιδευτικού. Χωρίς μάλιστα να έχει και κανέναν γραφειοκράτη, εισβολέα. Ήταν στα χέρια. Βοήθημα, σωσίβιο, η κρατική διδακτική. Είδατε, έτοιμα των εκπαιδευτικών ήταν. Ήταν έτοιμα δικό μας ήταν. Θέλουμε βιβλίο, μας έχετε ταράξει τις αλλαγές. Μας έχετε, μας ευνηδιάζετε. Τι θέλω να πω με αυτό. Οι προτάσεις δεν είναι για να κατατίθενται στο διάλογο με τον εκάστοτε Υπουργό Παιδείας ή τα κόμματα που έχουν την εξουσία. Οι προτάσεις είναι για ζυμώσεις στα σωματεία, στους συλλόγους διδασκόντων και διδασκομένων, δεν είναι υπόθεση πρότασης, αλλά σίγουρα, πέρα από τα σωματεία και πέρα από τις συνδικαλιστικές παρατάξεις, ο σύλλογος διδασκόντων, όπως και ο εκπαιδευτικός της τάξης, διαθέτει περιθώρια σχετικής αυτονομίας, τα οποία αν δεν τα αξιοποιεί, θα έρχεται το Υπουργείο Παιδείας και οι εξουσιακοί μηχανισμοί για να μας επιβάλλουν διάφορα σχέδια. Θυμάστε την ευέλικτη ζώνη. Εμείς ζητούσαμε, θέλουμε περιθώριο, θέλουμε λίγο χρόνο. Χρόνο, δώστε μας χρόνο. Χρόνο, εγώ. Πάρτε υποχρεωτική ευέλικτη ζώνη. Γιατί περιμένουμε τις εντολές και γιατί τους ρίχνουμε. Ζητάμε, δεν είναι να ζητάμε σε ό,τι πράγματα μπορούμε, να ζητάμε να διεκδικούμε μισθούς, συνθήκες εργασίας, αλλά υπάρχουν ζητήματα τα οποία τα απορρίπτουμε άρδη και δεν είναι να κάνουμε, κατεβάζουμε προτάσεις στους διαλόγους, είναι να κάνουμε πράξη. Και να λέμε, τιμή μου είναι ο κλάδος μου, τιμή μου είναι το σχολείο που εργάζομαι. Εάν ζητάμε κάτι πολύ συγκεκριμένο, δεν νομίζω να έχουμε φτάσει να φτάσουμε στο αποτέλεσμα. Παραδείγματος χάρη, αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο επιχείρημα. Είναι ωραίο για ένα πανό. Όμως, αν δεν έχουμε κάτι πολύ συγκεκριμένο, τι θέλαμε από την ευέλικτη ζώνη, θέλαμε αυτό. Πάρτε το, αυτό θέλουμε. Παραδείγματος χάρη, τώρα για την αξιολόγηση. Τι αντιπρόταση έχουμε εμείς. Σε αυτό το δυναμικό αυτοματισμό που γίνεται τώρα, στη φάση του μνημονίου, τι θα αντιπροτείνουμε εμείς. Θα πούμε, παιδιά, δεν έχουμε τίποτα. Σε κάθε ιδεολογικό φορέα, τι προτείνει ο συγκεκριμένο, ο συντηρητικό, ο μη, η ΔΟΕ, τι προτείνει συγκεκριμένο, αυτό. Με αυτό το υπόβαθρο. Το έχει υπαγορεύσει αυτή ας πούμε, η ψυχολογική ομάδα, η τάση. Δεν θα πούμε τίποτα. Κοιτάξτε, το να πούμε αυτή τη στιγμή μπροστά σε αυτό την τριλογία τη ολοκληρωτική αξιολόγηση και να αρχόμαστε να λέμε βγάλε αυτό το άρθρο, βγάλε αυτή την πρόληψη, βγάλε αυτό το πράγμα. Βγάλε αυτή τη διαδικασία, βγάλε αυτό το κριτήριο. Βγάλε αυτό. Κάτι ολοκληρωμένο εννοώ. Εμπεριστατωμένο, με επιστημονικό υπόβαθρο από κάτω. Αυτό δεν μπορούμε να το προτείνουμε εμείς. Και θα τους προτρέψουμε στη μούρη στο μάμου. Εμείς αυτό προτείνουμε. Γιατί δεν μπορούμε να το κάνουμε. Λοιπόν, δεν είναι αυτή τη στιγμή, πραγματικά δεν είναι αυτή τη στιγμή. Καταρχήν, σε ποιους του προτείνουμε. Εδώ είναι το θέμα. Αυτή, έστω κι αν ήταν σωστή αξιολόγηση, αυτή να ανήκανε να την κάνει. Δεν μπορούν. Έχουν αποδείξει όλα τα χρόνια που είναι πάνω ότι μόνο αξιολόγηση δεν κάνανε. Και αν θέλουμε να δούμε, ένας κράτος των εκπαιδευτικών ήταν ο μόνος κράτος που δεν έμπαινε με μέσο.
μέσα από το κομματικό. Και αυτό είναι ο πρώτο κλάδο, αυτό το άπαρτο κάστρο. Αυτό το άπαρτο κάστρο είναι από εκεί που ξεκινάνε την αξιολόγηση. Δεν ξεκινάνε από εκεί που έχουν. Εγώ είμαι κατά γενικό τη αξιολόγηση. Έτσι που γίνεται. Αλλά αυτοί θα κάνουν αξιολόγηση σε εμά. Δεν έχω να προτείνω κάτι συγκεκριμένο. Δεν έχω να προτείνω σε αυτού. Τι να προτείνω δηλαδή. Εγώ έχω να προτείνω κάτι συγκεκριμένο. Την ανατροπή του. Έχω να προτείνω την ανατροπή του. Να μιλήσει. Να μιλήσει. Λοιπόν, κοιτάξτε, να σα πω κάτι. Να σα πω κάτι. Αξιολόγηση, είπε ο συνάδελφο. Κοιτάξτε τώρα. Κοιτάξτε, να σα πω κάτι. Είναι αλήθεια ότι μπορούμε να συζητάμε. Εγώ θα πρότεινα παραδείγματο χάρη, όχι να του προτείνουμε, αλλά θα πρότεινα στα σωματεία, στι συνδικαλιστικέ παρατάξει, τι να ασχοληθούμε σε όλα αυτά τα επίπεδα, στις σχολικές μονάδες, στο σύλλογο διδασκόντων, στα σωματεία, στις παρατάξεις, στις ΔΟΕΟΛ με αυτό που θα μπορούσαμε να ονομάσουμε εσωτερική εκπαιδευτική πολιτική μονάδας. Δηλαδή, συζητιέται το θέμα, το προεδρικό διάταγμα για την αξιολόγηση. Προτείνεται να μην είναι υπόθεση μόνο των σωματείων, των παρατάξεων, αλλά είναι και υπόθεση της υλό. Να κάνει κριτική, αντιπαράθεση ή συζήτηση και διαβούλευση κάθε φορά στο σύλλογο. Όχι ότι δεν είναι υπόθεση του συλλόγου. Το ένα είναι, δηλαδή, πώς υποδεχόμαστε τις πολιτικές επιλογές της κεντρικής εξουσίας σε κάθε σύλλογο. Δεύτερον, ποια είναι τα φυσιογνωμικά χαρακτηριστικά της σχολικής μονάδας στην οποία εργάζομαι και είμαι ως σύλλογος ορθότητα και επομένως τι σημαίνουν όλα αυτά για το σχολείο μου, για τον κλάδο μου, για την παράταξή μου, για την ομοσπονδία μου. Τι σημαίνουν. Να τα τι σημαίνουν αυτά για το σχολείο μου. Εκεί θα συζητάμε. Θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα συνοψισμό των δεδομένων αυτής της εμπειρίας σε κάθε επίπεδο. Από το χαμηλότερο επίπεδο. Κατά τα άλλα, υπάρχουν πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να συζητάμε. Κοιτάξτε, κυρίες και κύριοι, η λεγόμενη επίσκεψη στην τάξη, παρατήρηση, καταγραφή και αξιολόγηση στην τάξη είναι μια φαρσοκομωδία. Καταργείται η ιστορία της τάξης. Μόλις εμφανίζεται, δεν υπάρχει τάξη. Έχει καταργηθεί. Έχει αλλοιωθεί. Έχει θρυβλωθεί. Δεν υπάρχει. Δηλαδή δεν είναι δυνατόν να μπορούμε να φανταστούμε, εδώ έρευνα κάνεις, κοιτάξτε, έρευνα κάνεις και λες θα κάνω παρατήρηση στην τάξη και πας. Σου λέει μεθοδολογικά πρέπει μία εβδομάδα να είσαι στο τέλος εκεί και να κάνεις και σχέσεις, ούτως ώστε να γίνεις μέλος της ομάδας. Γιατί αλλιώς αυτά που θα καταθαλείς, αυτά που θα γράψεις, δεν θα έχουν καμιά σχέση. Δεύτερον σου λέει, θα πρέπει να γίνεις μίγα. Μίγα, έπιπλο, να αποστασιοποιηθείς εντελώς, να μην υπάρχεις, πώς να το πω, ως παρατηρητής που να καταγράφεις. Και πάλι σου βάζω ζητήματα εγκυρότητας της καταγραφής που κάνεις. Επομένως, είναι εντελώς περιστασιακή, δεν έχει καμιά εγκυρότητα, καμιά βάση, καμιά σχέση με την αναβάθμιση, καμιά σχέση με τη βαθμολόγηση, δεν έχει βάση. Γιατί να προτείνω λοιπόν. Να σας πω κάτι πολύ εύκολο. Στο σύλλογο διδασκόντων δεν θα μπορούσαμε άτυπα στις σχολικές μονάδες και να καθιερώνεται και να γενικεύεται να έχουμε τον θεσμό του κριτικού συναδέλφου φίλου. Έλα δωρεάρι, κάτσε, έχεις κενό. Δες, κάτσε, θέλω να ανταλλάξω μαζί σου. Κριτικά, να αναπτύξουμε και την αναστοχαστική μεταξύ μας συναδελφική συνεργασία. Αν θέλουμε να φτιάξουμε κάτι που δεν είναι προσωπικό, γιατί να σας πω και κάτι, δεν γίνονται με ατομικές και εξατομικευμένες επιλογές οι υπόθεσεις της εκπαίδευσης. Δηλαδή, φανταστείτε να έχουμε σε ένα σχολείο έναν δάσκαλο, έναν ήσυχος, έχει πρωτοπόρες ιδέες, έχουμε καινοτόμες και κάθεται μόνος του. Τι είναι αυτό? Αυτός είναι ένας Δον Κιχώτης, ο οποίος δεν καταφέρνει να φτιάχνει συλλογικό υποκείμενο.
στη βάση των ανησυχιών που έχει για την εκπαίδευση και για ένα άλλο σχολείο. Τέλος πάντων, νομίζω είναι δύσκολη η κυρία. Και πράγματι οι γονείς και η κοινή γνώμη, τα παπαγαλάκια, τα μουμουέ, είναι αυτός ο κύριος Θεοδωρόπουλος που τώρα έχει πάρει και μεταγραφή από τα νέα πήγε στην Καθημερινή, ο οποίος δεν ήξερε και ευνηδιάστηκε που τόσα χρόνια οι εκπαιδευτικοί δεν αξιολογούνται. Πού είναι αυτό, πρωτάχρηστο. Ευτυχώς. Αγαπητοί μου, πρέπει να βρούμε τρόπο. Και βέβαια δεν είναι θέμα μια συνάντηση και μια συζήτηση σαν αυτή. Πρέπει να πείσουμε, πρέπει να παλέψουμε. Γιατί πραγματικά αυτό που έρχεται και αυτό που προετοιμάζεται, αυτό που σχεδιάζεται με αυτή την τριλογία που σας λέω, θα διαλύσει, θα μας διαλύσει, θα μας κάνει να ιδιωτεύουμε, να κλείνουμε την αίθουσα διδασκαλίας, να μην ακούγεται θόρυβος, να μην μιλάνε οι μαθητές. Θα το βουλώνουμε, θα χαβιεδίζουμε, θα το πω έτσι. Θα χαθεί κάθε βάση για συλλογικότητα. Δέστε την αντίφαση ανάμεσα στην αξιολόγηση του εκπαιδευτικού και τη συλλογικότητα που υποτίθεται απαιτείται τόσο στην αξιολόγηση του λεγόμενου εκπαιδευτικού έργου ή στην αυτοξιολόγηση. Δέστε το, τη μεγάλη αντίφαση. Δεν συμβιβάζονται αυτά. Η ατομικότητα για τις μισθολογικές και βαθμολογικές εξελίξεις και όλα αυτά και ο ανταγωνισμός δεν θα επιτρέψουν σε καμιά συλλογικότητα να διαμορφώσει εναλλακτικές αντίπαλες προτάσεις για το σχολείο, για τη δουλειά μας. Θα διαλυθεί το σχολείο αυτό, όχι ότι αυτό το σχολείο δεν έχει προβλήματα, έχει, αλλά το σχολείο που μας προετοιμάζουν είναι το σχολείο της αγοράς. Δεν είχα την ευκαιρία, δεν είχα τη δυνατότητα να σας μιλήσω πώς γίνεται αυτό, αλλά μόνο και το λέω με γι' αυτό συγγνώμη. Και εσάς βέβαια συγγνώμη. Κοιτάξτε να δείτε κατά κερματί, γιατί βλέπουμε τι γίνεται στην υγεία. Σήμερα τώρα διάβασα ότι ο Μπόμπουλας θέλει το νερό της Θεσσαλονίκης. Πήρε το χρυσό, πήρε τις εργολαβίες Άκτορ, πέτρεψε δρόμους. Νομίζω ήταν και εδώ κάπου κάτω στην Κρήτη. Το αεροδρόμιο Κρήτης. Λοιπόν, θέλει και το νερό. Το νερό, εμπορευματοποίηση, η υγεία, η παιδεία. Η παιδεία, εάν περάσει το σχέδιο αξιολόγησης, θα γίνει με πολύ πιο αποτελεσματικό τρόπο εμπόρευμα για εκποίηση και θα χάσει κάθε δημόσιο και δωρεάν χαρακτήρα. Θα σας πω μόνο ένα παράδειγμα. Γιατί καταργήθηκε ο ΟΣΚ, γιατί καταργήθηκε ο ΕΔ, όχι πως δεν υπήρχαν προβλήματα, αλλά προσέξτε, κάθε φορά που έβγαινε κανένα πρόβλημα, έλεγε, α, σπατάλη εδώ, πώς το λένε, τι σπατάλη ο ΕΔ. Προσέξτε τώρα, τι γίνεται, η εκπαιδευτική διαδικασία αποκόπτεται, κατακαιρματίζεται και σιγά σιγά, σιγά σιγά φιλετάκια εκχωρούνται. Το σχολικό βιβλίο σιγά σιγά, άντε να το αλλάξουμε, άντε να το επιστρέφουμε. Θα πάει το σχολικό βιβλίο, δεν θα διανέμεται δωρεάν. Του χρόνου σταματάει το πανεπιστημιακό σύγγραμμα. Όχι πως δεν υπάρχουν προβλήματα και εκεί, υπάρχουν. Προσέξτε όμως, η μεγάλη επίθεση που γίνεται σε κάθε τι δημόσιο είναι η δυσφήμιση. Δηλαδή, προσέξτε. Και να δείτε τι κάνει η δυσφήμιση. Το δημόσιο σχολείο, το Λύκειο, δυσφημείται για τη σχέση του που έχει με την επιτυχία στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Και λένε, αν τα παιδιά δεν πηγαίναν φροντιστήριο, δεν θα πετυχαίναν. Κάπως έτσι. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται, ποια είναι η βάση. Πρώτον, η εισαγωγή σε τριτοβάθμια εκπαίδευση διακυβεύεται, κατά τη γνώμη μου, στο 9χρονο λαϊκό σχολείο. Του φεκίστε με, αυτή είναι η άποψή μου. Εάν δεν πάρει το παιδί τη βάση στο δημοτικό σχολείο και στο γυμνάσιο,
Δεν υπάρχει μαγικό ραβδί που να σε κάνει να έχει τις βασικές προαπαιτούμενες γνώσεις για να ανταποκριθείς. Δεύτερο, τι κάνει λοιπόν το φροντιστήριο. Το φροντιστήριο οικειοποιείται τη δουλειά του δημόσιου σχολείου και βγάζει τα αποτελέσματα και λέει τα παιδιά μας πρώτα, δεύτερα. Και τι γίνεται τώρα. Αντί να λέμε ότι το φροντιστήριο οφείλεται στον άκρατο ανταγωνισμό, ταξικό, λόγω του περιορισμένου αριθμού των εισακτέων, λέμε ότι το δημόσιο σχολείο ευθύνεται που τα παιδιά πηγαίνουν φροντιστήριο. Λες και το φροντιστήριο κάνει τη δουλειά του λυκείου, βέβαια την έχει αναιρέσει, την έχει, πώς να το πούμε, ψάχνει να βρεις στο τέλος εκεί, όταν τα ξέρετε, να βρεις τάξεις να κάνουν μάθημα και όλοι έχουν δικαιολογημένες απουσίες και πάνε στο φροντιστήριο. Κυρίες και κύριοι, το φροντιστήριο, ευτυχώς που το δημόσιο σχολείο δεν κάνει φροντιστήριο. Ευτυχώς. Όχι πως δεν πρέπει να βρούμε τρόπο να κάνουμε καλύτερη δουλειά στο δημόσιο σχολείο, δεν λέω αυτό, αλλά ευτυχώς που το δημόσιο σχολείο δεν κάνει φροντιστηριακό μάθημα. Βλέπετε όμως το φροντιστηριακό μάθημα είναι της αγοράς. Βλέπετε τα ιδιαίτερα τι είναι, της ιδιωτικής, της ελεύθερης λεγόμενης αγοράς. Βλέπετε όμως τι παρενέργειες έχει. Είναι μεγάλη αποτυχία. Τα φροντιστήρια σε βάζουν στο αυτό, πώς το λένε που έχουμε στα σπίτια μας, το διάδρομο, εκγύμναση, για να είσαι fit, ρετσέτες, συνταγές, τεχνάσματα, tricks, σιγά με μορφώνει και καλλιεργεί. Ξέρετε τι κάνει. Βάζει και πρόταγμα την ιδεολογία του ατομικισμού και του ανταγωνισμού. Την ίδια στιγμή, αγαπητοί μου, φανταστείτε τώρα με την ατομικισμό, ότι είναι υπόθεση ατομική η επιτυχία. Την ίδια στιγμή που καταργείται η ατομικότητα. Όλοι οι μαθητές αραιωμένοι γράφουν έκθεση και λες, παλιά τώρα δεν καταργήθηκε, και βλέπεις από όλη την επικράτεια τα γραπτά δεν είναι ίδια. Παρόλο που δεν έχουν ένα εγχειρίδιο, είναι ίδια. Λες, καλά. Ο ατομικισμός καταργεί και την ατομικότητα. Ναι. Όλα με συγχωρείτε, δεν ξέρω. Να ξεκινήσουμε το αν υπάρχει κάποια κοινή στάση των παρατάξεων της Ομοσπονδίας. Ναι, ναι, και των πανεπιστημιακών. Δηλαδή, το τομέα τοποπαιδείας που λέμε αυτό, γιατί γίνεται. Ναι. Πώς είναι η δίκα. Προσπαθώντας να βάλω σε μία σειρά και σημειολογικά και αξιακά όσον αφορά τη λειτουργικότητά τους στα ερωτήματα. Όσον αφορά την πιστοποίηση των πτυχίων, αυτό είναι στους σχεδιασμούς για σταδιακά, ας πούμε, να πιστοποιείται πάλι η εγκυρότητά τους. Αυτό δεν το έχουν μορφοποιήσει, δεν το έχουν κάνει για να, αλλά εντάσσεται στο γενικότερο πλαίσιο. Ας αρχίσουμε ανάποδα από το κομμάτι το τι κάνουν οι ομοσπονδίες για το συντονισμό. Αυτό έχει μία διαδρομή και κάθε χρόνο, τα τελευταία χρόνια, έχει κουμπώματα στους ίδιους μήνες. Δηλαδή, τον Ιούλιο που γίνεται η πρώτη συνεδρίαση στο Δουσούλη, στο ΕΡΑ για παράδειγμα, ένα από αυτά που λέγεται είναι ότι είναι αναγκαίος ο συντονισμός με τους άλλους κλάδους, διακλαδικό συντονισμός, ώστε να μπορέσουμε να βρούμε το μέτωπο παιδείας που λέει ο συνάδελφος και να έχουμε μια προοπτική. Η ΔΟΕ, οι παρατάξεις που έχουν την πλειοψηφία, δεν επεδίωξαν κανένα συντονισμό πρώτα με την ΟΛΜΕ. Φτάσαμε μέσα στο χειμώνα η ΟΛΜΕ, μετά από συνάντηση που είχε με το Διοικητικό Συμβούλιο της ΔΟΕ, να προτείνει τη γνωστή απεργιακή εβδομάδα. Έτσι το ονόμασε, που περιλάμβανε αυτή και 48 ώρη απεργία. Είμαι σε μια εκδήλωση. Με βάση τη διαβεβαίωση τη δική μας,
ότι και εδώ είναι στην πρόθεση να πάνε σε ένα πρώτο στάδιο σε πανεκτελευτικό μέτωπο. Προχώρησαν οι άνθρωποι σε διαδικασίες των ΕΛΜΕ και σε ολομέλεια προέδρων των ΕΛΜΕ. Στην επόμενη συνάντηση, η πλειοψηφία πάλι της ΛΟΕ, αυτό το ανέρεσε. Δηλαδή είπε ότι δεν μπορούμε να πάμε με εσάς, με την ΟΛΜΕ και την ΟΗΕΛΕ, αφού εσείς πήγατε στο διάλογο. Καταλαβαίνετε ότι αυτά είναι τεχνάσματα. Και είναι το, τεχνάσματα ροκανίσματος χρόνου. Και να φτάσει να κλείσει και αυτή η χρονιά. Όσο αφορά τη θέση των παρατάξεων για την αξιολόγηση, επιχείρησα να την περιγράψω στα δύο σκέλη. Η θέση που έχει η πλειοψηφία, πας και δάκε, σε σχέση με την αξιολόγηση. Δηλαδή λέει, η αξιολόγηση του εκπαιδευτικού έργου, το αποσυνδέει από το εκπαιδευτικό, που δεν γίνεται αυτό, στην πράξη, και αναβάθμιση από τα κάτω. Αυτό λέει. Η ΔΑΚΕ προχωράει ένα βήμα σε επιθετικούς προσδιορισμούς, δηλαδή λέει έντιμη και καλή αξιολόγηση. Ξέρουμε πολύ καλά, όσο ενισχύουμε με επιθετικούς προσδιορισμούς, τόσο σημαίνει αντίστοιχα ότι αποδυναμώνεται και ως επιχείρημα και ως λειτουργία. Θα είναι δηλαδή πάρα πολύ σκληρή. Κοιτάξτε, αν δείτε, συνάδελφοι, έχουμε μια αντίφαση ως κλάδος και δεν με αφορά ούτε εμένα ούτε την παράταξη που εκπροσωπώ. Το σκέλος το είπα πριν, του σάκου του Box. Όμως πρέπει να πηγαίνουμε σε μια στην ανάγνωση της πραγματικότητας. Η Ομοσπονδία δεν μπορεί να ισχυριστεί ότι θα πάει σε έναν αγώνα που θα έχει παλαϊκά χαρακτηριστικά, δηλαδή θα βάλει μέσα το γονεϊκό κίνημα, τα ταξικά σωματεία, διάφορες άλλες ομοσπονδίες, για να υπερασπιστεί το να μην περάσει η αξιολόγηση, όταν διατηρεί το υπέμβοε. Το υπέμβοε τι είναι? Είναι στην υπηρεσία της Διδασκαλικής Ομοσπονδίας, Ινστιτούτο Μελετών. Το πρόγραμμα που εκπονεί τώρα είναι 2 εκατομμύρια ευρώ. Είναι ΕΣΠΑ, δεν το λέω με όρους ξορκίσματος, αλλά το λέω όσον αφορά τη λειτουργία. Ένα πρόγραμμα ΕΣΠΑ για να λειτουργήσει και να το πάρει το ΙΠΕΜ, θέλει τουλάχιστον στον τίτλο την επικεφαλίδα της θεματικής ενότητας έγκριση από το Υπουργείο Παιδείας. Δηλαδή από ποιον? Από το κράτος εργοδότη. Που ο κράτος εργοδότης είναι αυτός που δίνει και την κατεύθυνση της κυρίαρχης ιδεολογίας. Γι' αυτό θα έλεγα ότι είναι, να κάνει σχέση με την πολιτική επιλογή. Πάει ακόμα χειρότερα. Βάζει πρόγραμμα τώρα που μιλάει για εκπαίδευση συνδικαλιστικών στελεχών. Δηλαδή βλέπε αντίστοιχα για σε ΑΔΔΗ. Στην ΑΔΔΗ τελευταία που βρέθηκαν στο Ζάπιο έγινε ένα τραγελάφος. Δηλαδή μπαίναν σε συνάντηση συνδικαλιστές με κύριους ομιλητές από όλη την κάμα των Υπουργείων, υπήρχε face control. Δηλαδή εσύ παίρνεις, εσύ δεν παίρνεις, δεν μας κάνεις. Στο υπένδοε το ίδιο λέει, συνδικαλιστικά στελέχη εκπαιδεύουμε, και πώς το έλεγε, προχθές ήρθε το υπένδοε και μας έκανε ενημέρωση. Γιατί είχαμε καταγγείλει τη λειτουργία του ως παράταξη. Και είπε κινητικότητα, δείκτες, και στο τέλος το κλου ήταν σε μια παραδρομή του λόγου, λέει, και οι 11 του ΔΟΕ δεν είστε, του δουσού της ΔΟΕ δεν είστε έμπειρα στελέχη. Γιατί αν κάνετε κι εσείς ένα μάθημα. Ξέρετε πόσο παίρνει ο πρόεδρος, που είπε πολύ σωστά ο συνάδελφος. Αυτούς τους αξιολογητές, έτσι αξιολογητές είναι κι αυτοί, 82.000 ευρώ. Μας είπε όμως, επειδή γίνεται εξαλλική λογική, μας λέει μεικτά. Τώρα, όσο αφορά τις παρατάξεις, επειδή βάλα την ονοματοδοσία, δεν το συνηθίζω και εγώ προσωπικά να το κάνω. Περιγράφω συνήθως και γίνεται κατανοητό. Η στάση τώρα είναι ροκάνισμα χρόνου.
στην τελευταία συνάντηση με τον Παπα Θεοδόρου, γιατί το λέω αυτό, μας είπε γελώντας ότι έχετε τώρα και τις εκλογικές σας συνελεύσεις, είναι και εκλογικό το συνέδριο. Αυτό τι σημαίνει? Στο Υπουργείο, όσο και αν εμείς δεν το εκτιμούμε, τα εκλογικά συνέδρια τα μελετούν και τα περιμένουν, γιατί βγάζουν συσχετισμούς με μια βολική ΔΟΕ. Δεν θέλω να πω ότι η αλλαγή των συσχετισμών απαραίτητα συμπαρασύρει και άλλη πολιτική στόχευση και κατεύθυνση, αλλά τουλάχιστον δεν φέρνει την υποταγή. Δηλαδή, άμα πάμε με αυτούς τους συσχετισμούς από το Σεπτέμβρη, θα έχουμε βάλει και εμείς ένα λιθάρι στον αφανισμό ενσυνείδητα. Υπόθηκε πάλι κάτι πριν. Δηλαδή, άμα δεν βάλεις όρους ρήξης και ανατροπής, απλά ξορκίζεις και καταγγέλεις. Αυτό πρέπει να πει, ρε συνάδελφε. Δηλαδή, αφορά τη ζωή μας. Δεν αφορά πλέον ένα πλαίσιο το οποίο το διαρριγνύουν. Αφορά όρους ζωής. Και όταν η ζωή έχει 3.500 αυτοκτονίες, που δεν είναι ιδιορυθμία. Δεν είναι ιδιορυθμία. Όταν έχουν σπίτια συναδέρφων μας που τα παίρνουν. Γιατί έχει 3 παιδιά, έπαιρνε 3 χιλιάρικα, έβαλε το 1 χιλιάρικο. Με τις σύνες που είχαν πάντα οι δάσκαλοι στο να ρυθμίζουν τα κέρματά τους. Άρα, είναι μεγάλο ένα από τα μεγάλα καθήκοντα αυτά, ως καθήκον, το καλοκαίρι. Άλλο στοιχείο. Όσον αφορά το τι κάνουμε. Το τι κάνουμε καθήκον έχει και αλλαγή πλεύση να δώσουμε στο συνδικάτο και να χειραφετηθεί ο Σύλλογος Δασκόντων. Πριν το είπε, περίτραμε. Αν δεν εμείς δεν επιδιώξουμε τη χειραφέτησή μας, που ξεκινάει από το στοιχειώδες. Κάνουμε 3 φορές το χρόνο συνεδριάσεις, τριμήνου. Και τι κάνουμε σε αυτές? Ενημέρωση. Ο Κωστάκης πήγε καλά, είναι λίγο αδύνατος, θέλει λίγο γραμματική. Και άμα είναι και κανένας γονιός, σου βάζει και ζυγαριά πόσο θα κάνεις. Κάνε λίγο παραπάνω, σου λέω. Αν αφιερώναμε 1/4, λέω εγώ, με 5 λεπτά συμπυκνωμένα, να απαριθμίσουμε τα προβλήματα του σχολείου μας και 10 λεπτά να βάλουμε τις ρημάδες σε εκπαίδευση. Δεν μπορούμε πλέον, ο κλάδος πάσχει από την εσωστρέφεια. Να το βάλω από την καθημερινή λειτουργία. Τι εννοώ εσωστρέφεια? Αν λείπει ένας δάσκαλος στο σχολείο, τι κάνουμε? Το ρυθμίζουμε. Στις 1/4 έξω, οι γονείς δεν ξέρουν τίποτα. Πώς ρυθμίστηκε? Ούτε στα 5 χρόνια που κλείνουμε, ανατράπηκε η ροή της δουλειάς μας. Δεν την κάναμε ποτέ, αντιστοιχία με κέρδο. Είναι αξιακό επιχείρημα, ρε συνάδελφοι, αυτό. Όπως μου άρεσε πολύ καλά που έβαλε. Δεν είχαμε εμείς να τρέχουμε πίσω από καμία πόρτα για να μας διορίσει. Βάζαμε το πτυχίο μας. Και την ανάσα της παιδαγωγικής. Με αυτό δουλεύουμε στα σχολεία. Για το τι κάνει το κράτος. Άλλαξε ο επιθεωρητής. Ο 309 του 76 υπήρχε ο μετασχηματισμός. Τότε της κοινωνίας πίεσε τα πράγματα και άλλαξε. Και έγινε ο σχολικός σύμβουλος. Άλλαξε το πλαίσιο λειτουργίας στο σχολείο. Δεν λέω αν ακύρωσε την ποινή που υπήρχε παλιότερα, τα τραγελαφικά ότι τα σκάλα εθεάθη, ας πούμε, στις 12. Δεν λέω αυτό. Δεν αποσύνδεσε το κράτος όλο το ιδεολογικό και διοικητικό μηχανισμό ελέγχου που είχε ο επιθεωρητής. Όπως ήταν, πήγε, το έβαλε και κάτσε πάνω στο σύμβουλο. Γιατί το λέω αυτό?
όπου αναπτύσσονται δράσεις παιδαγωγικής αυτονομίας, χειραφέτης μεταξύ συναδέρφων, εκεί το μάτι ελέγχει. Τι εννοώ, στο σύλλογο μας είχαν για χρόνια η νηπιαγωγή. Δηλαδή αντάλλασαν απόψεις, βρίσκονταν σε τακτά διαστήματα, το επιχειρήσαμε και οι δάσκαλοι. Με κάποια θεατρικά δρόμενα, που δεν ήταν ας πούμε και στενά κάποια μαθήματα. Η σύμβουλος προοδευτική, το σημειώνω, δεν ονομάζει το χώρο. Ρώτησε τι κάνετε τα απογεύματα. Δηλαδή, γιατί είναι εμποτισμένοι ότι το ρόλο της καθοδήγησης, της διαχείρισης της εκπαιδευτικής ύλης, την έχει μόνο το κράτος. Και το κράτος, τη γνώση την οποία παράγει, είναι ουδέτερη γνώση. Πάρτε το βιβλίο της ιστορίας. Το βιβλίο της ιστορίας, τι έχει κάνει, ό,τι έχει να κάνει με δημιουργία στέρεων συνειδήσεων για να περάσει μετά στο επόμενο στην ταξική συνείδηση, δηλαδή τις μάχες του ψωμίου της ανθρωπότητας και του λαού μας, τις στίβει και τις βάζει σε τέσσερις άρδες. Και σου βάζει όλα τα άλλα μέσα. Αυτό κάνει. Ένα άλλο στοιχείο. Τι μπορούσαμε να κάνουμε εμείς, είπα σωστά, πρέπει να έχουμε μια πρόταση. Δεν μπορεί να είσαι με την πλάτη στον τοίχο. Το πρώτο που λέμε, αυτό έχει δημιουργεί μεγάλες συμμαχίες, είναι η λέξη δημόσιο, δημόσιο σχολείο. Το δημόσιο σχολείο έχει αναιρέσει πολλούς ενταφιασμούς και εξωστρακισμούς μαθητών. Το δημόσιο σχολείο τα κάνει αυτό. Το δημόσιο σχολείο παντού σε όλη την επικράτεια. Αυτό, επειδή η εποχή, τα έτη που αλλάζουν, 2010, 11, 12, δεν αλλάζουν και το ρόλο του σχολείου. Ούτε αλλάζουν την αποστολή μας χωρίς κανένα εισαγωγικό με κεφαλαίο. Τι θα μπορούσαμε να κάνουμε, που το συνδικάτο πολλές φορές το βλέπει ότι δεν είναι στη φαρέτρα του. Αντιμετωπίσαμε τα νέα βιβλία. Στα νέα βιβλία, π.χ. 5η Δημοτικού, κλάσματα. Αν όποιος το πήγε με βάση το νέο βιβλίο, δεν ήξερε να χωρίσει το παιδί τίποτα. Δεν ήξερε τη στοιχειώδη διαίρεση. Όχι να μάθει τη μεγάλη διαίρεση, την ταξική, να ξέρει ότι υπάρχουν φτωχοί και πλούσιοι. Το στοιχειώδες. Σε αυτό που είναι τεχνική λειτουργία, θα έλεγα, της γνώσης. Μπορούσαμε εμείς να πάρουμε 30 σελίδες να τις θερμοκολλήσουμε και να πούμε επίσημα, οργανωμένα, σαν τοπική σύλλογη, σαν ομοσπονδία, εμείς θα κάνουμε αυτό. Δηλαδή, αν βγούμε στον Πρετετέρ και αν πούμε, εμείς θα κάνουμε αυτό φέτος. Μεγάλο ρήμα. Γιατί αφισβητείς όλο το κυρίαρχο πλαίσιο που σου δίνουν. Στην ιστορία που είναι ιδεολογικό μάθημα. Μπορούσε να γίνει το ίδιο. Το κύριο όμως είναι, για να μην κουράσω άλλο, αν θέλουμε να υπερασπιστούμε το δημόσιο και λαϊκό σχολείο από όλες τις πλευρές και από όλες τις πολιτικές αναγνώσεις, ας μιλάμε καλύτερα με τη βιβλιογραφία. Δηλαδή, μακάρικο, αν το λέω σωστά, παιδαγωγικό ποίημα, θα τους λέμε, διάβασέ το να δεις ότι 5 χρόνια μετά την Οκτωβριανή, για παράδειγμα, είχαν βάλει ένα στόχο εκεί. Ο στόχος ήταν να περάσουν τα παιδιά, να φύγουν από τη βαριά ένδια και την αμάθεια σε ένα σχολείο. Περάσαν, αν δεν κάνω λάθος, 2 εκατομμύρια. Δεν το λέω για να υπερασπίσω μία πλευρά. Το λέω σαν επιχείρημα που πρέπει να έχουμε και να αναδύουμε, ώστε να καταλύσουμε την ακινησία, να πούμε ότι εμείς υπερασπιζόμαστε το δημόσιο σχολείο, πάντα ιστορικά ήταν σε δεύτερη μοίρα η τσέπη μας, πάντα ήταν ιστορικά, και να πούμε ότι το ΠΙΔΕΛΤΑ είναι τόσο σύγχρονο όσο η ιστορία της Δασκαλικής Ομοσπονδίας. Κλείνω με αυτό. Πριν το 1922 είχαμε 9 διακριτές βαθμολογικές μισθολογικές κατατάξεις.
κατώτεροι δάσκαλοι, υποδιδάσκαλοι, δασκαλισσών κτλ. Τόσο σύγχρονο. Έχει την ίδια αποτύπωση σε κατηγοριοποιήσεις και βαθμολογικές κλίμακες. Αυτό κάνει. Τα πράγματα δεν είναι εύκολα. Όμως επειδή η εκπαίδευση λειτουργεί στο φως, μπορεί να λειτουργεί χωρίς χαμόγελο, μπορεί να λειτουργεί και λειτουργεί με όραμα. Την αντιπαράθεση που έχουμε και πολιτικά και εκπαιδευτικά με αυτή την κολοπετσωμένη αστική τάξη που έλεγε ο Δελμούζος, θα την πάμε μέχρι το τέλος. Πρέπει να την πάει όλος ο κλάδος. Η αριστερά, με όποια εκδοχή της, δεν μπορεί να μην είναι οδηγός, γιατί πάντα ήταν. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε για την υπομονή σας.